Καταρχήν σε ευχαριστώ που ήρθες και χαίρομαι ιδιαίτερα που είσαι εσύ, γιατί είσαι φίλος και αυτό θα με κάνει να βγάλω πιο αυθόρμητα αυτά που θέλω να πω, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να συστηθώ, γιατί ο κόσμος δεν με γνωρίζει. Λέγομαι Μπιρμπίλης Ανδρέας και δεν είμαι ούτε κάποιος ιδιαίτερος δίτης, ούτε κάποιος ιδιαίτερος ψαράς, οπότε δεν θα μιλήσω για το πώς θα μπορέσει κάποιος να πιάσει ένα πονηρό ροφό ή μια καχύποπτη συναγρίδα ή κάτι τέτοιο. Αλλά δυστυχώς είμαι ο καταλληλότερος άνθρωπος να μιλήσω για την ασφάλεια πάνω στο ψαροντούφεκο. Γιατί το 2010, σε μια καταδυτική εκδρομή ρουτίνας, ήρθα πίσω χωρίς το φίλο μου. Ήταν αποτέλεσμα κακής καταδυτικής παιδείας. Δεν πήραμε κανένα μέτρο ασφάλειας και αυτό στοίχισε τη ζωή στο φίλο μου. Γενικά, ένα καταδυτικό ατύχημα, μια υποξία, θεωρώ ότι είναι μια σειρά παραλήψεων, λαθών, επιπολαιοτήτων, κάτι σαν εξίσωση, ας πούμε, ως αποτέλεσμα έχει την υποξία και το θάνατο. Χάθηκε ένας νέος άνθρωπος, ένας πανάξιος άνθρωπος, μαζί του καταστράφηκε και η ζωή κάποιου άλλου ανθρώπου. Εμείς συνεχίσαμε, κάναμε οικογένειες, αλλά ένας νέος άνθρωπος έφυγε από τη ζωή τόσο άδικα, γιατί πήγαμε για ψαροντούφεκο, έτσι. Δηλαδή, είναι μια δραστηριότητα που την κάνουμε για να μας δώσει χαρά και τίποτα άλλο. Θα σου πω το εξής, τα πρώτα 8 χρόνια δεν υπήρχε μέρα που να μην το φέρω στο μυαλό μου. Υπήρχε τεράστια συναισθηματική φόρτιση, δεν μ' άφηνε να βγάλω ασφαλή συμπεράσματα για το τι συνέβη, γιατί συνέβη, και γενικά δηλαδή δεν μπορούσα να το διαχειριστώ. Αυτός ήταν ο ένας λόγος. Ο άλλος λόγος ήταν ότι, ξέρεις, όταν λες στους ανθρώπους ότι θες να κάνεις κάτι τέτοιο, όλοι σου λένε ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνεις και μπράβο σου και θα σε βοηθήσουμε, αλλά γενικά όταν έρχεται εκείνη η ώρα, λίγοι είναι αυτοί που πραγματικά στέκονται δίπλα σου και διαθέτουν χρόνο και χρήμα για να σε βοηθήσουν. Οπότε, ναι, πέρασαν σχεδόν 13 χρόνια. Τώρα έκανες ίσως την πιο σημαντική ερώτηση και την πιο ουσιαστική. Γιατί δεν είναι εύκολο για τους περισσότερους ανθρώπους να απαντήσουν. Μάλιστα, οι περισσότεροι θεωρώ ότι θα απέφευγαν να κατηγορήσουν, να επιρρύψουν στον εαυτό τους κάποια ευθύνη όταν υπάρχει ένα τέτοιο τραγικό αποτέλεσμα. Αλλά θα σου την απαντήσω συγκεκριμένα και απόλυτα κατά το τέλος αυτής της συζήτησης, γιατί θέλω μέσα από όλα αυτά που θα πούμε να προκύψει στη συνείδηση του καθενός αν εγώ έφταιγα ή όχι. Αλλά, θα σου πω ότι θεωρώ ότι έχω ευθύνη. Αλλά στο τέλος θα σου στοιχειοθετήσω αυτή την άποψη. Γιατί μέχρι πρότινος δεν είχα καταλήξει σε ασφαλή συμπεράσματα. Όσον αφορά όλο γενικά το περιστατικό, όχι μόνο το αν είχα εγώ ευθύνη ή αν όχι. Όχι. Δεν υπάρχει κανένα ίχνος ατυχίας ή
όπως είπες, κάποιο αστάθμη του παράγοντα που να συνετέλεσε στο να συμβεί αυτό. Κακή καταδυτική παιδεία. Θα προσπαθήσω να στο αποδώσω όσο καλύτερα γίνεται. Η ελεύθερη κατάδυση δεν είναι μια απλή υπόθεση. Πόσο μάλλον το ψαροντούφεκο, όταν δηλαδή με την ελεύθερη κατάδυση πρέπει να συνδυάσεις και κάποιες ενέργειες ώστε να πιάσεις ένα ψάρι. Το μόνο πράγμα που μπορώ, ας πούμε, κάπως να συγκρίνω, να παρομοιάσω με το ψαροντούφεκο είναι όταν ένας άνθρωπος επιλέγει να κινείται στην καθημερινότητά του με μία μηχανή μεγάλου κυβισμού. Τι θέλω να πω? Υπάρχουν 2-3 κανόνες οι οποίοι είναι απαράβατοι, ακόμα και αν αυτός ο άνθρωπος θέλει να πάρει τη μηχανή του, να πεταχτεί μέχρι το περίπτωμα να πάρει τσιγάρα. Π.χ. πρέπει να φοράει κράνος. Αν δεν φοράει κράνος, οι πιθανότητες να του συμβεί κάποιο τροχαίο ατύχημα είναι πάρα πολύ αυξημένες. Αυτό συμβαίνει και στο ψαροντούφεκο. Δεν υπάρχει περίπτωση να πας για ψαροντούφεκο μόνος σου, χωρίς να υπάρχει ζευγάρι. Τι σημαίνει ζευγάρι? Σημαίνει ζευγάρι ένας άνθρωπος που το γνωρίζουμε, είμαστε φίλοι, δηλαδή γνωρίζουμε ότι νοιάζεται για μας. Επίσης, ζευγάρι σημαίνει ότι γνωρίζει και γνωρίζω την καταδυτική του συμπεριφορά και είναι από πάνω μας όταν εμείς καταδιόμαστε, έχοντας όλη του την προσοχή στραμμένη σε εμάς. Δεν υπάρχει κάτι άλλο που να τον απασχολεί εκείνη την ώρα. Μερικοί λένε ότι το ζευγάρι δεν πρέπει να κρατάει όπλο στο χέρι. Αυτό σημαίνει ότι ό,τι και να περάσει από δίπλα του δεν πρέπει να ασχοληθεί. Πρέπει η προσοχή του όλη να είναι στραμμένη στον άνθρωπο που βρίσκεται στο βυθό. Αυτό πρέπει να τηρείται σε όλες τις βουτιές, ανεξαιρέτως. Η ελεύθερη κατάδυση είναι μια πολύ προσωπική κατάσταση. Δηλαδή, τι σημαίνει καταδυτική παιδεία? Σημαίνει ο άλλος να έχει καταλάβει 100% τι είναι αυτό που πάει να κάνει. Δηλαδή, ότι έχουμε να κάνουμε με μια δραστηριότητα κατά την οποία σταματάμε την ανάσα μας, ερχόμαστε κόντρα στην ίδια μας τη φύση, έτσι, προκειμένου να πιάσουμε ένα ψάρι. Αυτό από μόνο του εμπεριέχει κάποιον κίνδυνο. Πόσο μάλλον όταν εμείς δεν έχουμε την προσοχή του ζευγαριού μας να μας βοηθήσει σε μια δύσκολη περίσταση. Τότε εγώ ήμουν 34 χρονών, ο Γιάννης ήταν 39. Ήμασταν και καταδυτικά, δηλαδή και σωματικά και οπωσδήποτε αλλιώς στην καλύτερη κατάσταση της ζωής μας. Έτσι, είχαμε δύναμη, ήμασταν γρήγοροι, είχαμε τα πάντα. Δεν θέλω να μιλήσω με αριθμούς όσον αφορά τις επιδόσεις. Τα πέφευγα πάντα. Αλλά τότε, ας πούμε, δηλαδή εγώ προσωπικά και νομίζω και ο Γιάννης ήμασταν στο καταδυτικό μας πικ, που λέμε, δεν υπήρχε παραπάνω. Αυτό, ήδη εγώ βούταγα πάνω από 10 χρόνια, αυτός βούταγε 25, θεωρούσαμε ότι ξέρουμε τα πάντα. Αυτό ήταν τεράστια πλάνη. Και ήταν και αυτό που μας κόστισε ανυπολόγιστα. Ο φίλος μου ο Τάσος ερχόταν και μου έλεγε: «Ρε εσύ, έλα να κάνεις ένα σχολείο ελεύθερης κατάδυσης. Έλα να εκπαιδευτείς». Και του έλεγα: «Έλα μωρέ, τι να μάθω εγώ τα ξέρω αφού βουτάω τόσο και πιάνω αυτό». Και όταν τελικά πήγα και το έκανα, γιατί στο τέλος με έπεισε, κατάλαβα ότι ζω από τύχη. Ζούμε σε μια χώρα που βρέχεται γύρω-γύρω σχεδόν. Κάποιοι Έλληνες είναι παγκόσμιοι πρωταθλητές. Έχουμε απίστευτους και ελεύθερους δίτες και ψαροντουφεκάδες. Έτσι, με παγκόσμιες αναγνωρίσεις. Έχουμε σχολές ελεύθερης κατάδυσης και ψαροντούφεκου. Δεν είμαι άνθρωπος των περιορισμών. Θεωρώ ότι ο άνθρωπος πρέπει να εκπαιδεύεται με τέτοιο τρόπο, έτσι ώστε από μόνος του να ξέρει πού πρέπει να φτάσει και
να αποφεύγουμε, δηλαδή να βάζουμε περιορισμούς γενικότερα στη ζωή μας. Θεωρώ ότι το ενδεχόμενο να πρέπει να θεσπιστεί από τον νόμο για όποιον ενδιαφέρεται να κάνει ψαροντούφεκο ως απαραίτητη προϋπόθεση να έχει ολοκληρώσει την εκπαίδευση ενός σχολείου ελεύθερης κατάδυσης, τα οποία είναι πάρα πολλά στην Ελλάδα και με πάρα πολύ καλούς εκπαιδευτές. Χάνονται κάθε χρόνο νέοι άνθρωποι, ο αριθμός σε μερικές χρονιές είναι αποκαρδιωτικός, δηλαδή που κάτι πρέπει να γίνει με αυτό, δηλαδή πλέον δεν είναι αστείο. Αυτή είναι μια ερώτηση η οποία βάσει στοιχείων δεν μπορώ να σου πω, ας πούμε, ακριβώς, αλλά θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ λίγοι. Όπως σου είπα πριν, δηλαδή για μένα πρέπει όλοι. Πρέπει όλοι ανεξαιρέτως να έχουν κάνει ένα σχολείο ελεύθερης κατάδυσης. Συμβαίνουν πράγματα που θεωρείς ότι έτσι είναι αυτό, ας πούμε. Δηλαδή εγώ όταν βουτούσα πάθαινα διαφραγματικούς σπασμούς, το οποίο όμως δεν ήξερα τι είναι. Δεν ήξερα τι συμβαίνει στον οργανισμό μου εκείνη τη στιγμή. Η πραγματικότητα ήταν ότι ο οργανισμός με ειδοποιούσε ότι μάλλον πρέπει να αφήσω να αρχίσω να ανεβαίνω προς την επιφάνεια, γιατί δεν έχω άλλο χρόνο. Εγώ το βλέπα ως είναι αυτό που συμβαίνει πάντα όταν βουτάω. Οπότε καταλαβαίνει ο καθένας αυτό που είπα πριν, ότι εγώ ζω από τύχη. Τους δίτες τους σκοτώνει η υποξία. Η υποξία είναι ένα φαινόμενο το οποίο όμως έχει μία επιστημονική οπτική. Εγώ θεωρώ ότι το φαινόμενο της υποξίας ακόμα ερευνάται. Εγώ δεν μπορώ να μιλήσω για την υποξία, γιατί αυτά που γνωρίζω τα γνωρίζω εμπειρικά. Υπάρχει όμως ένας άνθρωπος, είναι φυσιολόγος, ο οποίος έχει αφιερώσει ένα πάρα πολύ μεγάλο μέρος της ζωής του να ερευνά αυτό το φαινόμενο. Οπότε νομίζω ότι είναι και ο καταλληλότερος άνθρωπος να μας το εξηγήσει και να μας το αναλύσει. Είναι πάρα πολύ απόλυτος και καταρτισμένος σε αυτό το φαινόμενο και είναι και πάρα πολύ ωραίος τύπος. Περίανδρε, καλώς όρισες. Σε ευχαριστώ μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου που είσαι εδώ σήμερα για να μας μεταδώσεις τις γνώσεις και τις πληροφορίες πάνω στο θέμα της υποξίας. Γνωρίζω ότι είσαι φυσιολόγος και ότι ένα πολύ μεγάλο μέρος της έρευνάς σου το έχεις αφιερώσει σε αυτό το φαινόμενο που τα τελευταία χρόνια έχει εξελιχθεί σε εφιάλτη, ειδικά για τον υποβρύχιο κυνηγό. Ξέρω ότι ο χρόνος είναι περιορισμένος, παρ' όλα αυτά δέχτηκες να μας βοηθήσεις χωρίς την παραμικρή αξίωση. Καταρχήν, μπορούμε να ορίσουμε την υποξία, ας πούμε, ως φαινόμενο? Καλημέρα, Ανδρέα. Σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θα ήθελα ξεκινώντας να πούμε ότι να ορίσουμε λιγάκι τι είναι η υποξία με τους όρους ή καλύτερα με την ορολογία από τη φυσιολογία και μετά από εκεί πέρα πώς εμείς έχουμε μεταφράσει στο χώρο της κατάδυσης την υποξία. Η υποξία είναι μια χαμηλή μερική πίεση του οξυγόνου στο αρτηριακό δίκτυο, που αυτό επιφέρει αλλαγές σε ζωτικά όργανα στον οργανισμό. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, ο οργανισμός χρειάζεται να έχει μια επάρκεια οξυγόνου, είναι απαραίτητο για τη ζωή. Αυτό μειώνεται, αρχίζει λοιπόν και μπαίνει σε μια διαδικασία μιας μειωμένης λειτουργίας, θα έλεγα, ως και αυτό που μπορεί να οδηγήσει μέχρι και στη λιποθυμία. Σε επίπεδο του χώρου της κατάδυσης και δι του υποβρύχιου κυνηγείου, όταν μιλάμε για την υποξία, η υποξία είναι συνυφασμένη με τον όρο της λιποθυμίας. Δηλαδή, κάποιος έπαθε υποξία, είχε κάποιο ατύχημα δηλαδή και έχασε τις αισθήσεις του, είτε στα τελευταία μέτρα που επέστρεφε στην επιφάνεια, είτε στην επιφάνεια, άλλες φορές έχει εκδηλωθεί ως πλήρης απώλεια συνείδησης, ένα blackout,
μια απώλεια κινητικού ελέγχου. Οπότε αυτό είναι που έχουμε κατά κάποιο τρόπο μεταφράσει εμείς, αν θα έλεγα, την ορολογία στο γεγονός. Τι συμβαίνει δηλαδή στο δίτη. Αλλά οπότε για μένα είναι βασικό να καταλάβουν ότι έχουν πέσει κάποιες συγκεντρώσεις, η περιεκτικότητα δηλαδή του οξυγόνου στο αρτηριακό δίκτυο, οπότε αυτό επιφέρει αλλαγές. Οπότε εμείς μεταφράζοντας την υποξία στην κατάδυση, το λέμε σαν, μεταφράζουμε δηλαδή το γεγονός, δηλαδή ότι έπαθε υποξία, έχασε τις αισθήσεις του. Γιατί υπάρχουν πολλές μορφές υποξίας, δηλαδή κάποιος μπορεί να, δηλαδή οτιδήποτε μπορεί να παρέμβει στον οργανισμό προκειμένου να διακόψει είτε την πρόσληψη οξυγόνου, είτε τη μεταφορά του εσωτερικά, αυτό θα οδηγήσει σε υποξία. Δηλαδή, αν εγώ σε βάλω σε ένα περιβάλλον που δεν έχει οξυγόνο, σε πάω στο Everest, θα αντέξεις 4 λεπτά, 3 λεπτά. Θα φτάσεις σε σημείο να έχεις υποξαιμία και θα καταλήξεις. Οπότε δεν είναι απαραίτητα. Καταλαβαίνεις τι λέω. Ή μπορώ... Δεν εντοπίζεται μόνο καταδυτικά. Ναι, δηλαδή η υποξία μπορεί να σου δώσω να εισπνεύσεις ένα αέριο και να δεσμεύσεις όλο σου τη δυνατότητα, τη δεσμευτική που έχει η αιμοσφαιρίνη και να μην μπορείς να μεταφέρεις οξυγόνο. Οπότε, ενώ αναπνέεις, κανονικά. Ή να σου δώσω μονοξίδιο του άνθρακα. Καταλαβαίνεις τι λέω. Ναι. Δηλαδή υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι. Ή να εισχεμίσεις, να σου κόψω την κυκλοφορία. Πάλι το ίδιο το αποτέλεσμα. Ναι. Οπότε... Ως ορισμός είμαστε καλυμμένοι νομίζω. Τώρα, στο καταδυτικό κομμάτι. Ποιοι λόγοι είναι αυτοί που οδηγούν έναν δίτη να πάθει υποξία. Γιατί προκαλεί την υποξία στην ελεύθερη κατάδυση και πιο συγκεκριμένα καλύτερα στο υποβρύχιο κυνήγι που υπάρχει και δραστηριότητα κάτω στον βυθό. Δηλαδή, τι γίνεται λάθος συνήθως και παθαίνει ένας άνθρωπος υποξία. Κοίταξε Ανδρέα, η διαδικασία του να πάθει κάποιος υποξία είναι ότι υπάρχει μια υπέρμετρη κατανάλωση οξυγόνου. Συνυπάρχει ότι από τη στιγμή που κάποιος έχει καταδεθεί, οι μερικές πιέσεις των αερίων έχουν αυξηθεί, οπότε η μερική πίεση οξυγόνου είναι ανάλογη του βάθους που έχει καταδεθεί. Υπάρχει μια ψευδής υπερεπάρκεια. Αυτό μπορεί να δώσει και για τους πιο έτσι προσαρμοσμένους την ψευδαίσθηση της δυνατότητας μεγαλύτερης παραμονής, μεγαλύτερης παραγωγής έργου, ευχέρειας, αν θα μπορούσα να πω διαφορετικά. Οπότε και να κατά κάποιο τρόπο αυτό να οδηγήσει σε υπερεκτίμηση δυνατοτήτων. Δηλαδή, οπότε αυτό μετέπειτα για τη δυνατότητα του δίτη να γυρίσει στην επιστροφή και επειδή μερικές πιέσεις αναλόγως μειώνεται η πίεση, μειώνονται και αυτές, να πέσει από κάποιο το οξυγόνο, δηλαδή να μειωθεί κάτω από κάποιο όριο ή κατόφλι και αυτό να οδηγήσει στην απώλεια δηλαδή να χάσει τις αισθήσεις του μέσα στο νερό, οπότε και αυτό να καταλήξει μετά σε κάποιο ατύχημα. Τώρα, το πώς μπορεί να γίνει αυτό, οι λόγοι μπορεί να είναι πολλοί. Μπορεί να είναι γιατί πολύ απλά δεν είχε χαλαρώσει πολύ στην επιφάνεια, δεν είχε ξεκουραστεί, δεν είχε κάνει μια καλή προετοιμασία στο να πάρει τις τελευταίες του αναπνοές. Είχε ταλαιπωρηθεί γιατί πολύ απλά εκείνη τη μέρα είχε πολύ ρεύμα στη θάλασσα. Παράγοντες δηλαδή που μπορεί να επηρεάσουν δυνητικά το κομμάτι της φυσιολογίας του και θα έλεγα τα αέρια που έχει στο αίμα του, δηλαδή οξυγόνο, διοξίδιο, κάτι που να τον οδηγήσει να καταναλώνει περισσότερο ή να αυξήσει περισσότερο τις καύσεις του και να παράγει περισσότερο διοξίδιο γιατί πολύ απλά έχει αγχωθεί, έχει στρεσαριστεί, γιατί μπορεί π.χ. να χάσει ένα ψάρι. Θα μου πεις τώρα, έχουμε έρθει να μιλήσουμε για φυσιολογία και μιλάμε κυρίως για αιτίες που είναι στη σφαίρα της ψυχολογίας. Παρ' όλα αυτά, για μένα είναι πολύ ευδιάκριτο ότι δεν μπορούμε τη στιγμή που είμαστε στη θάλασσα να μιλήσουμε πέρα από τη δραστηριότητα περσέ από ότι
να σου πω ότι ξέρεις, εκείνη τη στιγμή που έφτασες, η μερική σου πίεση ήταν τόσο. Αυτά είναι μόνο σε περιβάλλον εργαστηρίου. Οπότε εκεί πέρα υπάρχουν οι παράγοντες που μπορεί να είναι το κρύο νερό. Μπορεί να είναι ένα σκάφος που πέρασε. Μπορεί να είναι ότι απλά δεν έχει ξεκουραστεί καλά. Παράγοντες που έχουν ακουστεί, έχουν, θα έλεγα, χιλιοσυζητηθεί τα προηγούμενα χρόνια. Το σημαντικό όμως είναι ότι τελικά δεν δίνουν ιδιαίτερη βαρύτητα οι άνθρωποι της θάλασσας και τα προσπερνούν. Μιλάμε δηλαδή για λανθασμένη καταδυτική νοοτροπία. Ναι. Νομίζω εκτός εισαγωγικών, έτσι. Ναι, ναι. Ωραία. Συνεπώς, μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει ένα πρωτόκολλο καταδυτικής συμπεριφοράς, το οποίο αν δεν μας εξασφαλίσει ότι δεν θα πάθουμε υποξία, τουλάχιστον να μας κρατάει εντός μιας λογικής σε ασφάλεια. Δηλαδή ξεκινώντας, είπες πριν κάτι που ήθελα λίγο να το αναλύσεις, στην επιφάνεια. Δεν ξεκουράστηκε στην επιφάνεια. Τι σημαίνει αυτό, πώς ξεκουραζόμαστε στην επιφάνεια και πόσο σημαντική είναι η έναρξη της βουτιάς για την περαιτέρω έκβασή της. Αυτό που λέω για την επιφάνεια για μένα είναι θεμελιώδες το κομμάτι της προετοιμασίας ή του χρόνου που έχουμε στην επιφάνεια, γιατί πολύ απλά εγώ πολλές φορές το αξιολογώ ότι όπως θα είσαι στην επιφάνεια, είναι καθαρά υποκειμενική η ρίση αυτή, έτσι θα είσαι και στο βυθό. Δηλαδή αν κάποιος στην επιφάνεια δεν έχει καταφέρει να ηρεμήσει αρκετά, να πέσουν οι παλμοί, να ηρεμήσει η αναπνοή του, η συχνότητα, δηλαδή το βάθος της αναπνοής, αυτό μετά θα το μεταφέρει στη βουτιά που θα κάνει. Και αυτό τις περισσότερες φορές όταν είσαι στην επιφάνεια και έχεις υψηλούς παλμούς ή υψηλή συχνότητα αναπνοής, είναι κάτι πλήρως αποδεκτό. Με την πάροδο του χρόνου, ξέρεις, σιγά-σιγά θα ηρεμήσεις. Αλλά αν αυτό το πάρεις στη βουτιά κατά τη διάρκεια της άπνοιας, αυτό έχει σημαντικά αρνητική επίδραση στην έκβαση της βουτιάς. Γιατί σκέψου τώρα να είσαι σε ένα αλφα βάθος, να έχεις υψηλή καρδιακή συχνότητα, να θες να πάρεις αέρα, δηλαδή το σώμα σου να ζητάει να πάρει αέρα και εσύ να προσπαθείς να το πείσεις ότι αυτή τη στιγμή κάνουμε άπνοια. Είναι δύο εξαιρετικά αντιφατικά ερεθίσματα και αν όχι όλες, το 99% των περιπτώσεων αυτός που υπερισχύει είναι ο οργανισμός. Δεν είμαστε εμείς οι ίδιοι. Οπότε η χαλάρωση στην επιφάνεια, η ηρεμία, για να μπορέσει να βγει μια ασφαλής βουτιά, είναι, θα έλεγα, αξίωμα. Και φυσικά, αυτό που είπες πριν για την νοοτροπία, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κάποιος που έχει μια νοοτροπία εγκρατεί ανθρώπους στο νερό, δεν θα πω ότι δεν θα του συμβούν ατυχήματα. Δεν είμαστε, δηλαδή ποτέ δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι για κάτι τέτοιο, αλλά έχει πολύ λιγότερες πιθανότητες να συμβεί κάτι. Στατιστικά, ας πούμε, πέφτουν δραματικά οι πιθανότητες να του συμβεί κάτι, αν ακολουθεί, ας πούμε, μια σωστή καταδυτική συμπεριφορά, η οποία εντοπίζεται αρχικά στη χαλάρωση στην επιφάνεια, έτσι, σωστές αναπνοές, δηλαδή σαν να παρακολουθούμε μια ταινία στο σπίτι μας, σαν να αναπαυόμαστε, έτσι, δεν υπάρχουν δηλαδή κάποιες αναπνοές που πρέπει να πάρεις συγκεκριμένες ή... Κοιτάξτε τι γίνεται, επειδή ο κύκλος της αναπνοής στην ουσία κάθε φορά καθρεφτίζει την σωματική μας κατάσταση, δηλαδή κάποιος αν είχε τρέξει, καταλαβαίνεις μετά από μία δραστηριότητα η συχνότητα αναπνοής είναι υψηλότερη, η αναπνοή είναι βαθύτερη και η σφιγμή είναι υψηλότερη. Οπότε, όταν εσύ θες να προετοιμαστείς για να κάνεις μία κατάδυση με άπνοια, όντας το δυνατότερο πιο οικονομικός, δηλαδή με χαμηλούς παλμούς, μεταβολικά, δηλαδή να μην χρειάζεται να καταναλώσεις το συγκεκριμένο οξυγόνο που έχεις πάνω σου,
πρέπει να είσαι το δυνατόν πιο ήρεμος ή καλύτερα θα έλεγα όπως είσαι ένα καναπέ έτοιμος να πέσεις για ύπνο. Θα μου πεις τώρα πώς μπορεί να κατά κάποιο τρόπο αντιπαρέρθει αυτός ότι θα πρέπει να παράξεις έργο, να κινείς τα πόδια σου, να καταδυθείς, να ψάξεις, να κοιτάξεις, να περιμένεις. Έχει το όμορφο και θα έλεγα προκλητικό της συγκεκριμένης δραστηριότητας είναι αυτό το πράγμα, ότι θα πρέπει να δει κάθε δίτης ότι θα πρέπει να έχει πολύ γρήγορες εναλλαγές. Δηλαδή από εκεί που είναι όντας δραστήριος, να μπορεί συνάμα στην επιφάνεια να ηρεμεί πάρα πολύ. Να έχει κατά κάποιο τρόπο ένα άδειο μυαλό για να μην επηρεάζει αυτό ούτε την αναπνοή του, ούτε το να είναι σφιγμένος, ούτε την καρδιακή του συχνότητα. Δηλαδή όλα αυτά συμπαρασύρονται προς τη μία ή την άλλη πλευρά. Κατάλαβα. Εντάξει, είναι και απολύτως λογικό. Μετά κατά τη διάρκεια της φωτιάς φαντάζομαι αποφεύγουμε τις υπερβολές, είτε είναι ας πούμε σε βάθος, είτε είναι σε διάρκεια παραμονής στο βυθό. Ο καθένας μας έχει κάποια συγκεκριμένα όρια, τα οποία εντάξει φυσιολογικό είναι με τον καιρό να αμβλύνονται και όσο υπάρχει τριβή με το θαλάσσιο περιβάλλον. Αλλά φαντάζομαι ότι δεν πρέπει να τραβάμε τις βουτιές μας, κάπως έτσι, ας πούμε, να προσπαθούμε βεβαιασμένα να επιτείνουμε το χρόνο παραμονής στο βυθό. 100%. Οι δυνατότητες που έχει ο καθένας είναι κάτι που το γνωρίζει σίγουρα ο ίδιος καλά. Γνωρίζει αν μπορεί να βουτήξει το βάθος που μπορεί να ικανοποιητικά να βουτήξει, να νιώθει ασφαλής, να είναι πραγματικά ασφαλής, το χρόνο που μπορεί να καταδυθεί, με αποτέλεσμα αυτό να μπορεί να του δίνει τη δυνατότητα να το επαναλάβει μέσα στη μέρα, δηλαδή όταν έχει πάει για ψάρεμα, τις περισσότερες φορές με ασφάλεια. Εκεί που αρχίζει όλο αυτό και παρεκκλίνει από, αν θα μπορούσαμε να πούμε, από την ασφάλεια, γιατί στην ουσία είναι συμπεριφορές όλο αυτό, είναι νοοτροπία, είναι αυτό που είπες και πριν. Είναι ότι θα βρεθεί σε ένα αλφα βάθος που δεν του είναι οικείο. Ίσως θα κάνει κάποια βεβαιασμένη κίνηση που θα τον αγχώσει ή θα του δώσει περισσότερη ένταση. Αυτό ως αποτέλεσμα να έχει πολύ μεγαλύτερη κατανάλωση οξυγόνου. Δηλαδή, είναι. Και από εκεί και πέρα όλα είναι πιθανά μετά. Ναι, δηλαδή στην ουσία κάθε τι θα δουλέψει αθροιστικά είτε προς να μπορέσει να τον κάνει περισσότερο επικίνδυνο και περισσότερο ασφαλή. Σίγουρα η βουτιά που θα προετοιμαστεί να κάνει από την επιφάνεια θα πρέπει ως ένα μεγάλο βαθμό, ίσως και μέχρι το τέλος της βουτιάς, να γνωρίζει τι πάει να κάνει. Όταν είναι έτοιμος για μια βουτιά που είναι μια καθημερινή βουτιά σε χρόνους και σε βάθος, δεν θα πρέπει στην ίδια βουτιά να πάει να προσπαθήσει κάτι που είναι πέρα των δυνατοτήτων του. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί πολύ απλά στην πορεία η εξέλιξη με τη μείωση της πίεσης από την επιστροφή, δηλαδή από τα βαθιά στα ρηχά, είναι εξαιρετικά απότομη. Με αποτέλεσμα αυτό δεν είναι κάτι που ελέγχεται στον οργανισμό. Και αν κάνει και μπει, αν ο μηχανισμός δηλαδή ενός αυτόνομου αντανακλαστικού μπει σε λειτουργία, αυτός δυστυχώς, ο δίτης, γίνεται έρμεο μιας συνθήκης. Όταν λες αντανακλαστικός μηχανισμός... Ο αντανακλαστικός μηχανισμός είναι ότι όταν η μερική πίεση οξυγόνου πέσει κάτω από ένα όριο, από εκεί και πέρα δυστυχώς ο οργανισμός, προκειμένου να γίνει το δυνατόν περισσότερο οικονομικός, διατηρώντας κυκλοφορία και συγκεντρώσεις οξυγόνου για εγκέφαλο και καρδιά, ρίχνει το μεταβολισμό με μοναδική λύση αυτό να γίνει μέσω της απώλειας συνείδησης. Οπότε χαλαρώνει όλος ο οργανισμός και διατηρεί εγκεφαλική και καρδιακή κυκλοφορία. Δηλαδή, κατά κάποιον τρόπο, σου παρεμβάλλει μία αδράνεια, ναι, και σωματική
και νοητική, ας το πούμε έτσι, συνειδησιακή. Ναι, είναι σαν να σε έχουν στην ουσία ναρκώσει, ξέρω. Ακριβώς, κάπως έτσι, για να σε σταματήσει από την περαιτέρω κατανάλωση του οξυγόνου και να το χρησιμοποιήσει για να ανταπεξέλθει στις λειτουργίες η καρδιά και ο εγκέφαλος. Σου δίνει ένα πολύ μικρό παράθυρο χρόνου. Αυτό δεν μπορούμε να πούμε πόσο είναι για τον κάθε ένα. Μπορεί να είναι 15 δευτερόλεπτα. Μπορεί να είναι 20. Απλά το θέμα είναι ότι αυτό είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Εξαιρετικά επικίνδυνο γιατί δεν υπάρχει συνείδηση, που σημαίνει ότι μπορεί να επέλθει ο πρώτος αναπνευστικός κύκλος που έρχεται συνήθως και αυτός από την αύξηση του διοξειδίου, με αποτέλεσμα, επειδή είναι κάτω από το νερό, να εισπνεύσει νερό. Και από εκεί και πέρα η τροπή είναι πολύ περισσότερο επικίνδυνη. Κοίταξε τι γίνεται. Από τη στιγμή που κάποιος πέσει μερική πίεση οξυγόνου, ο οργανισμός προσπαθεί να διατηρήσει με την ελάχιστη επάρκεια που υπάρχει σε οξυγόνο, να διατηρήσει εν ζωή τον εγκέφαλο και την καρδιά. Με αποτέλεσμα, ο πιο σύντομος δρόμος, το πιο σύντομο μονοπάτι, είναι να μπορέσει να ρίξει τα επίπεδα του μεταβολισμού μέσω της απώλειας της συνείδησης. Αυτό είναι πολύ άσχημο γιατί αν συμβεί εντός νερού, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα κάποιος να εισπνεύσει νερό, οπότε αυτό να έχει και μια άσχημη εξέλιξη μετά. Αν είναι μέσα στο νερό, αν είναι εκτός νερού, τα πράγματα είναι πιο εύκολα. Υπάρχει ζευγάρι, μπορεί να κάνει τις ανάλογες κινήσεις για να μπορέσει να τον κρατήσει εκτός νερού, οπότε και να επανέλθει τις περισσότερες φορές και μόνος του. Αυτό που θέλω να προσθέσω πάνω σε αυτό είναι ότι μία υποξία επαναλαμβάνεται σε κάποια χρονικά διαστήματα, γιατί πολύ απλά είναι κατ' εμέ άρρηκτα συνδεδεμένη με την νοοτροπία που φέρει ο κάθε δίτης και έχει να κάνει με αυτό που είχες πει προηγουμένως. Δηλαδή κάποιος συνειδητά επιλέγει να κάνει βουτιές στα όρια, με μεγάλους χρόνους, με δύσκολες καιρικές συνθήκες, χωρίς να έχει ξεκουραστεί, χωρίς να έχει, αν θα μπορούσαμε να πούμε, ενυδατωθεί ή επαρκώς φάει τις προηγούμενες μέρες, να έχει ταλαιπωρηθεί από τη δουλειά του, από οτιδήποτε άλλο. Οπότε φτάνει στη θάλασσα και είναι ήδη σε όχι καλή κατάσταση και περιμένει από τον οργανισμό του τα μέγιστα. Ζητάει τα μέγιστα και αυτός φυσικά δεν μπορεί να αποδώσει. Να ανταπεξέλθει σε μια δραστηριότητα που είναι απαιτητική. Οπότε σε αυτό έρχεται κατ' εμέ μια δικαιολογία και από την ερμηνεία της φυσιολογίας ότι τα αυτόνομα αντανακλαστικά δεν εκπαιδεύονται επίσημα. Οπότε όταν ένας άνθρωπος χάσει τις αισθήσεις του μέσα στο νερό, δεν είναι κάτι που ο οργανισμός γίνεται μετά επιρρεπής, περισσότερο ευαίσθητος για μια δεύτερη υποξία. Αυτό που συμβαίνει, αυτό είναι ξεκάθαρα ένας όρος φυσιολογίας. Αυτό που συμβαίνει όμως είναι ότι ο ίδιος ο δίτης συνηθίζει σε μια, θα έλεγα, σειρά κινήσεων που θα τον οδηγήσουν σε μια υποξία. Γι' αυτό είπα και πριν ότι για μένα έχει ύψιστη σημασία αυτό που είπες για την νοοτροπία που έχει ο καθένας. Οπότε θα τον φτάσει, δηλαδή θα φτάσει στον οργανισμό του στα όρια για να πάθει και απλά δεν είχε εστιάσει και ότι τελικά έκανε κάτι που τον ταλαιπώρησε ή τον έφερε σε κίνδυνο. Συντηρεί δηλαδή μια κατάσταση η οποία δεν έχει να κάνει 100% με τον οργανισμό, αλλά με τη συμπεριφορά του και με το σκεπτικό του πάνω σε αυτό που κάνει. Είναι ο οργανισμός, η ερμηνεία είναι η μερική πίεση οξυγόνου, είναι ο κάματος, είναι αλλαγές που θα έρθουν σε επίπεδο οργανικό, αλλά δεν είναι ότι υπήρχε κάποια παθολογία πριν. Κατάλαβα. Δηλαδή είναι συμπεριφορά. Βέβαια, κατ' εμέ, και αυτό είναι μια παρένθεση, χρειάζεται όλοι οι δίτες έστω μία φορά το χρόνο να επισκέφτονται το γιατρό τους, ένα καρδιολόγο, να κάνουν ένα τακτικό έλεγχο μήπως υπάρξει κάτι, αν υπάρχει κάποια κληρονομικότητα. Δηλαδή, μία τακτική επίσκεψη στον ιατρό τους είναι πολύ σημαντικό για να προφυλάξει ή να προλάβει επικίνδυνες καταστάσεις.
ίσως και επιβεβλημένη θα έλεγα. Ναι. Τώρα όταν υποβαλόμαστε σε τέτοια βάθη, γιατί τελευταία η ελεύθερη κατάδυση και το υποβρύχιο κυνήγι έχουν εξελιχθεί αρκετά, ας πούμε, και βλέπουμε επιδόσεις που λίγα χρόνια πριν θα έμοιαζαν να είναι φαντασία απλά. Παλιότερα υπήρχε μία άποψη ότι ο οργανισμός από τη στιγμή που θα πάθει υποξία, από τη στιγμή που ένας δίτης θα του συμβεί μια υποξία, υπάρχει μία μνήμη κατά κάποιο τρόπο, η οποία δεν ξέρω τώρα αν και κατά πόσο, για πόσο χρονικό διάστημα θα διατηρούνταν, κατά την οποία, ας πούμε, για λίγες μέρες θα πρέπει να απέχει από τη θάλασσα. Αυτό ισχύει? Κοιτάξτε τι γίνεται. Δική μου άποψη είναι ότι από τη στιγμή που συμβεί ένα περιστατικό, ένα ατύχημα στη θάλασσα, διακόπτεται η δραστηριότητα και επιστρέφεις στο σπίτι σου. Διακόπτεται η δραστηριότητα. Τώρα, το ατύχημα για μένα ή το περιστατικό δεν έχει να κάνει αν θα είναι μια απώλεια συνείδησης, μια απώλεια κινητικού ελέγχου, κάτι δηλαδή για μένα είναι το ίδιο και το αυτό. Είτε πάθει κάποιος μια σάμπα, όπως λένε, απώλεια μυϊκού ελέγχου ή κινητικού ελέγχου, ή ένα blackout, δηλαδή πλήρης απώλεια συνείδησης, πρέπει να σταματήσει η δραστηριότητα. Και αν όντως έχει συμβεί και κάτι παραπέρα, δηλαδή μπορεί αυτός να εισέπνευσε θαλασσινό νερό, τότε 100% θα πρέπει να πάει και σε νοσοκομείο. Ωραία. Και να πει τι έχει συμβεί. Ωραία. Όσον αφορά όμως για τη μνήμη, αυτό απλά να τονίσω ότι δεν υφίσταται μνήμη σε αυτόνομο αντανακλαστικό. Εντάξει, απλά σε βάση ημερήσια, δηλαδή με το που θα συμβεί ένα καταδυτικό ατύχημα, όπως είναι η υποξία, διακόπτουμε κουτιά και γυρίζουμε σπίτι μας. Ναι. Ωραία. Είπαμε λοιπόν απώλεια κινητικού και απώλεια συνείδησης. Άρα υπάρχουν σημάδια. Εγώ είμαι το ζευγάρι, είμαι στην επιφάνεια και παρακολουθώ τον φίλο μου ο οποίος έχει καταδυθεί. Ανεβαίνει και καταλαβαίνω από κάποια πράγματα ότι η βουτιά δεν έχει εξελιχθεί τόσο καλά και ότι υπάρχει υποξία. Πώς το καταλαβαίνω? Αν θα υπάρχει η πλήρης απώλεια συνείδησης, θα δεις ότι ο άνθρωπος απλά μπορεί να σταματήσει εντελώς να κινείται ή και να βυθίζεται. Σημάδια που μπορούν να δώσουν, αν θα μπορούσαμε να πούμε, ένα μήνυμα στο ζευγάρι ότι ξέρεις εδώ πέρα κάτι δεν πάει καλά με την επιστροφή του δίτη, είναι πρώτα απ' όλα αλλαγή της κίνησης της ταχύτητας της παιδηλιάς. Έντονη διαφραγματική. Εκπνοή σαν να βύχει ο άλλος. Βλέμμα στο κενό. Υπάρχουν κάποια σημάδια, θα μου πεις αυτά είναι σημάδια από τη φυσιολογία. Όχι, αυτά είναι η συμπεριφορά του δίτη που βρίσκεται ήδη σε δύσκολη κατάσταση. Οπότε καλό είναι να αναγνωριστούν. Από την άλλη εγώ είμαι αρκετά περισσότερο συντηρητικός ότι δεν χρειάζεται κάποιος να μπει καν στη διαδικασία να φτάσει σε μια τέτοια κατάσταση και ούτε και το ζευγάρι, γιατί σκέψου τώρα, Ανδρέα, να είναι δύο φίλοι που βουτάνε και να σκέφτεται ο ένας για το ζευγάρι του όταν θα επιστρέφει, να αρχίσει να ψάχνει να αγωνίως μη συμβεί κάτι. Δηλαδή αυτό είναι ένα έξτρα άγχος που, αν μη τι άλλο, δεν είναι συνυφασμένο με την ψυχαγωγία της δραστηριότητας αυτής. Δηλαδή πάμε για να περάσουμε όμορφα. Ακριβώς αυτή είναι ο σκοπός της βουτιάς. Ναι. Και αυτό νομίζω ότι πρέπει να καταλάβουν όλοι για να αρχίσουν να έχουν μια σωστή κατεύθυνση πάνω σε αυτό που κάνουμε. Σε αυτό φυσικά θέλω να προσθέσω κιόλας κάτι που, επειδή μιλάμε για τη στιγμή της επιστροφής και αν και κατά πόσο θα μπορούσε να συμβεί κάποιο ατύχημα και τι μπορεί να
εμφανιστεί από το ζευγάρι τη στιγμή που ανεβαίνει, μπορεί να μην εμφανιστεί και τίποτα. Και εμείς να περιμένουμε ότι, ξέρεις, αυτός έπαθε μια υποξία. Δηλαδή, λιποθύμησε μες στο νερό και εμείς να τον βγάλουμε και τελικά να μην επανέρχεται. Ελάχιστα τα περιστατικά στη βιβλιογραφία που έχει συμβεί κάτι ανάλογο. Γι' αυτό ανέφερα και πιο πριν ότι είναι πολύ σημαντικό οι δίδυτες να επισκεφθούν τον γιατρό τους και να τους ελέγξει, να έχουν ένα τακτικό έλεγχο. Έχουν καταγραφεί στη βιβλιογραφία περιστατικά με ανακοπή. Οπότε, τι χειρότερο να πιστεύει το ζευγάρι ότι έπαθε μία υποξία και τελικά να μην ήταν καν υποξία, να ήταν ένα καρδιολογικό πρόβλημα. Μια ανακοπή, μια... Ναι, που σημαίνει ότι αν ο άνθρωπος αυτός είχε πάει σε κάποιον γιατρό, θα μπορούσε ίσως να είχε πέσει σε κάποια παθολογία πάνω, δηλαδή να τον είχε ενημερώσει. Μπράβο. Οπότε και να είχε λάβει. Να είχε πάρει κάποια αγωγή. Να το είχε ξεπεράσει, ας πούμε. Κάποια μέτρα, οπότε να μην έχει συμβεί κάτι. Γιατί κάποιες φορές, είναι κάτι που μπορούμε να κάνουμε, αλλά είναι και κάποια πράγματα που τελικά δεν μπορούμε να κάνουμε. Και το άσχημο είναι ότι αν συμβεί το ατύχημα, αυτό που εμφανίζεται μεταγενέστερα είναι απλά ένας υγρός πνιγμός. Και είναι η κατάληξη της υποξίας. Ναι, δηλαδή είναι δύσκολο να μιλήσουμε ότι τελικά αυτός μπορεί να έχει κάποιο καρδιολογικό πρόβλημα. Ελάχιστες φορές έχει υποθεί κάτι τέτοιο, πλην από κάποια περιστατικά στη βιβλιογραφία. Πάνω σε αυτό, ίσως το κάνω λίγο πιο πολύπλοκο, είναι ότι υπάρχει και το κομμάτι του καταδυτικού αντανακλαστικού ή της καταδυτικής απόκρισης. Αυτό είναι ένας μηχανισμός που αναπτύσσεται σε όλα τα θηλαστικά που καταδύονται και όπως καταλαβαίνεις και στον άνθρωπο. Σε άλλους ανθρώπους λίγο λιγότερο, σε άλλους λίγο περισσότερο και σε κάποιους άλλους ακόμα πιο έντονα. Εννοείται παράγοντες φυσικής κατάστασης, εξοικείωσης, να νιώθουν άνετα μες στο νερό, να μπορούν να έχουν αυτή την ευχέρεια, δηλαδή την υδροβιότητα, θα τους δώσει ένα παραπάνω πλεονέκτημα και να είναι το δυνατόν οικονομικότεροι. Όλο αυτό είναι στα συν. Δηλαδή στα συν στο ότι ένας άνθρωπος μπορεί να καταδεθεί και να έχει χαμηλούς παλμούς, είναι πολύ εύκολο να καταλάβεις ότι θα μπορεί να έχει και μια πολύ πιο συσσαγωγικά ασφαλή βουτιά. Βέβαια όλο αυτό όταν αρχίζει και υπερμεγενθύνεται, αυτό μπορεί να γυρίσει και μπούμπερα και να είναι όντως επικίνδυνο για τον ίδιο. Δηλαδή να οδηγήσει σε αρρυθμίες και σε οτιδήποτε άλλο. Οπότε, θέλω να καταλήξω ότι είναι σημαντικό να μην είναι η βουτιά ζορισμένη, να μην είναι στα όρια. Όσο περισσότερο εγκρατείς είμαστε, τόσο πιο ασφαλείς είμαστε για τη δραστηριότητα. Άρα, στο υποβρύχιο κυνήγι, που δεν είναι αγώνες ελεύθερης κατάδυσης, να υπάρχει ένα ιατρικό background, δίτες ασφαλείας τριγύρω, όχι ένας και δύο, έχω δει να είναι 5, 6, 7, 10, δεν ξέρω πώς. Και όλα αυτά θεωρώ λοιπόν ότι απαραίτητη είναι η παρουσία του ζευγαριού. Δηλαδή δεν βουτάμε ποτέ χωρίς ζευγάρι. Νομίζω ότι αυτό είναι πλέον σαφές. Το οποίο έχει εντεταμένη την προσοχή του 100% στη δική μας δραστηριότητα, που είμαστε κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας, μέχρι ας πούμε να γυρίσουμε και να είναι σαφές ότι είμαστε καλά και ότι δεν έχει συμβεί κάτι. Ωραία. Αν όμως τα πράγματα πάρουν τη δυσάρεστη εξέλιξη να συμβεί μια υποξία, το ζευγάρι, ο δίτης ασφαλείας που είναι στην επιφάνεια, εν προκειμένου, ποιες πρέπει να είναι οι κινήσεις του για να επαναφέρει στην επιφάνεια τον άνθρωπο που έχει πάθει υποξία? Κοίταξε, το κύριο μέλημα είναι δηλαδή οι αεροφόρες οδοί να μην περάσει νερό. Δεν ξέρω τώρα, φαντάζομαι θα φοράει τη μάσκα του ακόμα, εννοείται κλειστό στόμα, υπάρχουν
κινήσεις που χρησιμοποιούνται κατά τη διάρκεια εκπαίδευσης και διάσωσης ανθρώπου που έχει χάσει τις αισθήσεις στο νερό, που τα περισσότερα σχολεία επιβάλλεται να εκπαιδεύσουν τους δίτες. Οπότε να βγει, να φτάσει δηλαδή στην επιφάνεια χωρίς να έχει ανοίξει το στόμα του για να μην περάσει δηλαδή νερό δηλαδή στον πνεύμονα από τους αεροφόρους οδούς. Από εκεί και πέρα, το ότι μπορεί να φυσήξει το πρόσωπό του, να τον ακουμπήσει, να του μιλήσει, συνήθως τα περισσότερα περιστατικά, από τη στιγμή που τον κρατήσουμε εκτός νερού, επανέρχεται μόνος. Δηλαδή, αυτόματη αναπνοή ξαναμπαίνει μπροστά, δηλαδή ξεκινάει. Αν θα μπορούσαμε να χωρίσουμε τώρα κάποια περιστατικά, ίσως είναι πιο βαριά και ίσως τα περιστατικά αυτά που η υποξία εκδηλώθηκε σε μεγαλύτερο βάθος. Συνήθως λένε ότι η υποξία παρουσιάζεται, εκδηλώνεται κατά την ανάδυση, Ναι. και ιδιαίτερα κατά τα τελευταία μέτρα της ανάδυσης. Ναι. Εντάξει, γιατί εκεί ας πούμε είναι και τα όρια της βουτιάς, δηλαδή είναι το τελείωμά της. Μια βουτιά τελειώνει. Στο σημείο αυτό είναι επί της ουσίας η μεγαλύτερη αλλαγή, ο υποδιπλασιασμός της μερικής πίεσης των αερίων στο αίμα. Οπότε εκεί πέρα είναι το μεγαλύτερο σκαλί που θα δεχθεί ο οργανισμός στην αλλαγή της πίεσης. Οπότε εκεί πέρα, συν ότι έχει καταναλώσει αέρια, δηλαδή οξυγόνο, εκεί πέρα υποδιπλασιάζεται, με αποτέλεσμα ο κίνδυνος να είναι πολλαπλάσιος για να βρεθείς εκτός ασφαλούς παραθύρου για να βγει η βουτιά πέρα. Οπότε συνήθως εκδηλώνεται σε ένα παράθυρο από τα 10, στα 7, στα 5, στα 3, στα 2 ή και κάποιες φορές με μία όχι τόσο καλή έξοδο από το νερό, να συμβεί και τη στιγμή που το ζευγάρι έχει βγει στην επιφάνεια, δηλαδή έχει ήδη σπάσει την επιφάνεια. Άρα λοιπόν βγάζουμε τη μάσκα, ανοίγουν οι αεροφόροι οδοί, Ναι. και το πιο πιθανό είναι να συμβεί μια αντανακλαστική αναπνοή και να ξαναρχίσει η λειτουργία κανονικά. Αλλά δεν είναι λάθος, ας πούμε, να του μιλήσουμε ή να τον φυσήξουμε, ας πούμε, στο πρόσωπο. Και επανέρχονται όλα. Και ίσως να είναι και το πιο δόκιμο από όλα να πάει και σε έναν γιατρό. Αν μη τι άλλο, θα σταματήσει η δραστηριότητα εκείνη τη στιγμή. Η δραστηριότητα, δηλαδή η εξόρμηση, διακόπτεται. Δηλαδή ανεβαίνουμε βάρκα, βγαίνουμε έξω. Ναι, σταματάμε υπάρχουν εκεί. σημάδια που να μας δείχνουν ότι έχει ισορροφήσει νερό. Κοίταξε, μπορούμε να πούμε, μάλλον να ακούσουμε ότι θα έχει έντονο βήχα, θα έχει... Συνήθως είναι ο βήχας και αν έχει δημιουργεί και κάποιο βαρό τραύμα, μπορεί να έχει και, πώς το λένε, πτύελα με αίμα. Αλλά συνήθως οι περισσότερες φορές είναι η αδυναμία που νιώθει. Δηλαδή μετά από μία λιποθυμία, συνήθως ο δίτης νιώθει εξαιρετικά καταβεβλημένος. Οπότε είναι αδύναμος. Και το καλύτερο είναι αυτό, δηλαδή να διακοπεί η δραστηριότητα και επιστροφή στην παραλία, επιστροφή στο σπίτι. Ή αν χρειαστεί, αναλόγως με την κατάσταση, εννοείται ότι αν έχει πάρει νερό θα πάει κατευθείαν στο νοσοκομείο, να ζητήσει βοήθεια από γιατρό. Λοιπόν, Περίανδρε, θεωρώ ότι με έχεις καλύψει πάνω στο θέμα της υποξίας όσον αφορά την ελεύθερη κατάδυση και τον υποβρύσιο κυνηγό. Νομίζω ότι είναι κατανοητά όλα. Δεν ξέρω αν εσύ έχεις να συμπληρώσεις κάτι σε όλες αυτές τις πληροφορίες που μας μετέδωσες. Ναι. Ένα τελευταίο που θα ήθελα να προσθέσω είναι ότι μιλώντας για άλλη μια φορά μέσα από το πρίσμα της φυσιολογίας, είναι δύσκολο να δούμε τελικά τι πραγματικά θα συμβεί και το σημαντικότερο στοιχείο είναι να μπορούσαμε να είμαστε εγκρατείς στη θάλασσα. Είναι πολύ δύσκολο να γνωρίζουμε τελικά τι πήγε, τι δεν πήγε στραβά. Έχει πολύ μεγάλη αξία αν μία μέρα φτάσουμε στη θάλασσα
να πάρουμε την πρωτοβουλία και αν δεν νιώθουμε καλά πριν καν μπούμε στο νερό, να αναχωρήσουμε. Οπότε υπάρχουν μέρες που είναι καλές και υπάρχουν μέρες που δεν είναι. Τις μέρες που δεν είμαστε για το νερό, ας είμαστε καλύτερα στη στεριά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για ακόμη μια φορά. Να είσαι καλά και καλή συνέχεια. Εύχομαι και μακάρι να ακούμε όλο και λιγότερα περιστατικά υποξίας και καταδυτικών ατυχημάτων. Ευχαριστώ πολύ και πάλι. Να είσαι καλά. Καταρχήν, θεωρώ ότι ατομικά ο καθένας μας πρέπει να είναι άνθρωπος ο οποίος να είναι ισορροπημένος. Να είναι σοβαρός, να αντιλαμβάνεται τι είναι αυτό που πάει να κάνει και να είναι μια συγκροτημένη προσωπικότητα. Έτσι. Από εκεί και πέρα πρέπει οπωσδήποτε να πάει να εκπαιδευτεί. Αλλά είναι εσωτερικό ζήτημα, είναι ζήτημα προσωπικότητας και χαρακτήρας. Τι θέλω να πω. Αν είσαι άνθρωπος επιπόλαιος και θεωρείς ότι όλα είναι εντάξει και δεν βαριέσαι, θα τα καταφέρουμε και είμαστε δυνατοί εμείς και δεν θα συμβεί ποτέ σε εμάς γιατί δεν έχει συμβεί μέχρι τώρα ή κάτι τέτοιο, όσα σχολεία και να βγάλεις, κινδυνεύεις. Είναι σαν να ξέρει ο άλλος ότι το ζευγάρι του είναι από πάνω και να σκέφτεται ως εξής: επειδή ο άλλος είναι από πάνω, εγώ μπορώ κάτω να κάνω και τις υπερβολές μου, γιατί αν συμβεί κάτι θα με σώσει. Δεν πάει έτσι. Θέλει εκπαίδευση και σωστή συνείδηση για να ολοκληρωθεί αυτός ο όρος που λέω από την αρχή, καταδυτική παιδεία. Η ασφάλεια δεν εντοπίζεται μόνο στο καταδυτικό κομμάτι. Ασφάλεια είναι ένα πράγμα το οποίο είναι πολυσδιάστατο και ουσιαστικά ανακύπτει από τη στιγμή που ένας άνθρωπος παίρνει την απόφαση ότι την άλλη μέρα θα πάει για ψαροντούφεκο. Από τη στιγμή που θα πάρθει αυτή η απόφαση πρέπει να αρχίσει να οργανώνεται. Τι θέλω να πω. Καταρχήν πρώτα πρέπει να πάρει δελτίο καιρού. Έτσι. Παλιά περιμέναμε το δελτίο των 9 για να πάρουμε καιρό και υπήρχε μόνο αυτή η άποψη, ας πούμε. Τώρα με το ίντερνετ έτσι, υπάρχουν πάρα πολλές ιστοσελίδες που μας δίνουν και λεπτομέρειες μέχρι ύψος κύματος και οτιδήποτε. Ένα είναι αυτό. Έτσι ξεκινάμε από εκεί. Δεύτερον, κάποιοι από εμάς έχουν την τύχη να διαθέτουν σκάφος. Το σκάφος πρέπει να είναι πάρα πολύ καλά συντηρημένο. Να μην έχει ρήγματα η γάστρα του, προς Θεού. Η μηχανή να έχει κάνει τα σέρβις της, έτσι ώστε να αποφύγουμε τίποτα μεσοπέλαγες βλάβες και να μείνουμε καραβοφάναρα στο έλεος του Θεού. Και πρέπει πάντα να υπάρχουν τα σωστικά μέσα που ορίζει ο νόμος, έτσι, τα οποία είναι τα βεγγαλικά, είναι τα σωσίβια, πρέπει να υπάρχουν απαραίτητος, πέρα από τον νόμο, απαραίτητος σωσίβια όσα είναι και τα άτομα που επιβαίνουν στο σκάφος, να υπάρχουν τα βεγγαλικά και το καπνογόνο, να υπάρχει φαρμακείο, να υπάρχει πλωτή άγκυρα και πυροσβεστήρας. Αυτά είναι... δεν παίζει να φύγουμε, να αφήσουμε τη στεριά χωρίς αυτά. Από εκεί και πέρα, τα κινητά τηλέφωνα μας δίνουν μια πάρα πολύ καλή λύση, έτσι. Αν συμβεί κάτι, έχουμε τα κινητά μας που μπορούμε να ειδοποιήσουμε και να καλέσουμε σε βοήθεια. Είτε κάποιο φίλο μας που γνωρίζουμε ότι είναι εκεί κοντά, είτε το λιμενικό σώμα. Επίσης υπάρχουν GPS και βυθόμετρα που μπορούν να μας δείξουν
κάποιες εξαίρεσεις ή κάποιες τέτοιες παγίδες εντός εισαγωγικών που μπορεί να μην γνωρίζουμε. Γιατί πολλές φορές αφήνουμε τον τόπο μας και πάμε να ψαρέψουμε σε άλλα μέρη, κάνουμε καταδυτικές εκδρομές που δεν έχουμε ξαναπάει, οπότε πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Δεν περνάμε ποτέ κοντά από ακτές ΣΥΡΙΖΑ, γιατί μπορεί να υπάρχει κάποιος άλλος από την άλλη πλευρά που να κάνει το ίδιο, και επίσης κοντά στις ακτές καμιά φορά βγαίνουν κάποιες ξέρες και είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Επίσης, όταν έχουμε κόντρα τον ήλιο πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ, γιατί κάποια σημαδούρα καταδυτική, κάποιο αλλιευτικό εργαλείο μπορεί να μην φαίνεται και να έχουμε κάποιο ατύχημα. Αυτά όσον αφορά το σκάφος. Τώρα, καταδυτικά είπαμε ζευγάρι, σημαδούρα. Αυτοί οι δύο κανόνες είναι απαράβατοι. Δεν πέφτουμε στο νερό αν δεν υπάρχει δεύτερο άτομο και αν δεν υπάρχει σημαδούρα. Έτσι, με το σημαίακι της, με το χρώμα που ορίζει ο νόμος για να μπορεί να εντοπίζεται από μακριά. Λοιπόν, άλλα μικρά tips. Δεν μπορούμε το προηγούμενο βράδυ να έχουμε βγει έξω να διασκεδάσουμε με τους φίλους μας, να γυρίσουμε 5 ώρα το πρωί, να έχουμε πιει και τα ποτάκια μας και στις 7 η ώρα να ξυπνήσουμε για να πάμε για ψαροντούφεκο. Το ακυρώνουμε και πάμε κάποια άλλη φορά. Μπορώ να σου πω ότι ούτε καν σε κακή ψυχολογική κατάσταση να είμαστε δεν επιχειρούμε να βουτήξουμε. Η κατάδυση είναι εγκεφαλική ενέργεια. Θα τα ακούσουμε και παρακάτω από τους ειδικούς αυτά. Τρίτον, παίρνουμε κάποια φαρμακευτική αγωγή για καιρό για κάποια θέματα. Ωραία. Ας τελειώσουμε και κανονίζουμε μετά να πάμε για ψαροντούφεκο. Δεν φεύγει ούτε η θάλασσα, ούτε τίποτα. Εκεί είναι. Μπορούμε να κανονίσουμε πάλι μια άλλη μέρα. Λοιπόν, καταδυτικά. Αποφεύγουμε να πάμε και να βουτάμε κοντά σε παρατημένα αλλιευτικά εργαλεία. Όλοι μας έχουμε δει στο βυθό παραγάδια, δίχτυα, διάφορα σκοινιά, δεν ξέρω. Υπάρχει πάρα πολύ μέρος να πάμε να βουτήξουμε. Δεν είναι ανάγκη να μπαίνουμε, να χωνόμαστε εκεί μέσα. Μια άλλη συμβουλή που μπορώ να δώσω είναι να μην επιχειρούμε να μπαίνουμε μέσα σε τρύπες και σε βράχια. Είναι πάρα πολύ πιθανό να σκαλώσουμε. Όλα ό,τι είναι δεμένα πάνω μας να είναι με λαστιχόσκηνα. Για να μπορούμε να μας δίνουν κάποιο τζόγο, ας πούμε, να παραζόμαστε από αυτά. Έχω δει άνθρωπο που είχε περασμένη με θηλιά το ψαροντούφεκο στο χέρι του. Αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Οπότε αποφεύγουμε και αυτά. Και οπωσδήποτε αποφεύγουμε να χτυπήσουμε ψάρια τα οποία δεν γνωρίζουμε τι είναι. Υπάρχουν ξενικά είδη και εδώ ντόπια ψάρια που είναι δηλητηριώδες, όπως είναι οι δράκενες, όπως είναι οι λαγοκέφαλοι. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να ασχοληθούμε με αυτά και δεν είναι και σωστό να πας τώρα και να χτυπάς ένα είδος το οποίο δεν ξέρεις τι είναι και στην τελική, ας πούμε, μπορεί και να μην είναι και βρώσιμο. Να πρέπει να το πετάξεις μετά. Εξοπλισμός. Θεωρώ ότι είναι ένα ξεχωριστό κεφάλαιο. Επειδή τα τελευταία χρόνια οι επιδόσεις των ψαροντουφεκάδων έχουν ξεφύγει, πάρα πολύ μεγάλο βάρος έχει η επιλογή του καταδυτικού μας εξοπλισμού. Αλλά επειδή και αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο υπάρχει άνθρωπος που είναι ειδικός, κατασκευάζει εξοπλισμό και μπορεί να τα περιγράψει και να τα αναλύσει πολύ καλύτερα από μένα, θα πάμε να τον συναντήσουμε να μας πει με ποια κριτήρια και με ποια λογική επιλέγουμε κάθε φορά τον εξοπλισμό μας για το ψαροντούφεκο ή την ελεύθερη κατάδυση οπωσδήποτε. Λοιπόν, Τάσο, στη συζήτηση που είχαμε πριν με τον Μανώλη και με τον Περίανδρο, προέκυψε ότι η σωστή επιλογή του εξοπλισμού παίζει σημαντικό ρόλο στον τομέα της ασφάλειάς μας. Θα θέλαμε ως κατασκευαστής καταδυτικού εξοπλισμού να μας αναλύσει λίγο αυτό το θέμα, πώς δηλαδή
μια σωστή στολή, ας πούμε, μπορεί να παίξει σημαντικό ρόλο στην αποφυγή, ας πούμε, ενός υποξικού επεισοδίου. Καταρχάς ευχαριστώ πάρα πολύ που μου κάνετε την τιμή να βρίσκομαι σε αυτή τη θέση και να εξηγώ αυτά τα τόσο σημαντικά πράγματα για την ασφάλεια όλων. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχουμε το νου μας και πάνω σε αυτόν τον άξονα που πρέπει να κινούμαστε είναι ότι κανένα ψάρι δεν αξίζει όσο εμείς. Κανένα ταμπελάκι στην προσπάθειά μας στην ελεύθερη κατάδυση δεν αξίζει όσο η δική μας ακεραιότητα. Με αυτό λοιπόν τον άξονα θα πρέπει ο εξοπλισμός μας καταρχάς να μας ικανοποιεί, να μας διευκολύνει στο έργο που πάμε να επιτελέσουμε, το οποίο είναι πολύ δύσκολο, κατά πρώτον λόγο, και κατά δεύτερο λόγο θα πρέπει να είναι και ασφαλής. Το νούμερο ένα πράγμα που πρέπει να κοιτάξουμε στον εξοπλισμό μας είναι ο αναπνευστήρας. Ένας κακός αναπνευστήρας, ο οποίος δεν μας διευκολύνει να κάνουμε σωστά τις αναπνοές μας, είναι ένας πολύ βασικός λόγος για τον οποίο μπορεί να πάθουμε μια υποξία. Μπορεί να υπεραεριστούμε, όπως ονομάζουμε, όπως ξέρει ο πολλής κόσμος, με αποτέλεσμα η κάποια δύσκολη προσπάθειά μας να οδηγήσει στην υποξία. Ο αναπνευστήρας μας λοιπόν θα πρέπει να είναι ελαστικός, να έχει μεγάλη διατομή εισόδου. Ο αναπνευστήρας θα πρέπει να έχει γραμμική πορεία, να μην έχει έντονες γωνίες και καμπύλες. Θα πρέπει με ένα μόνο φύσιγμα, χωρίς πολύ δύναμη, να διώχνει αέρα και νερό που μπορεί να μπουν μέσα κατά τη διάρκεια της προσπάθειάς μας στην επιφάνεια. 3-4 φορές αν ο αναπνευστήρας μας μπάσει νερό ταυτοχρόνως σε προσπάθειες αναπνοής, είναι αρκετές 3-4 προσπάθειες να διώξουμε το νερό από μέσα του, να μας οδηγήσει στον υπεραερισμό. Και όπως ο Μανώλης με τον περίανδρο μίλησαν προηγουμένως, καταλαβαίνετε ότι αυτό το οργανάκι που λέγεται αναπνευστήρας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεύτερο κομμάτι, η μάσκα. Η μάσκα θα πρέπει να είναι όσο γίνεται πιο μικρού όγκου. Αυτό θα μας διευκολύνει στο να μπορούμε να την εξισώνουμε σε μεγάλα βάθη είτε σε μικρά βάθη, με μικρότερη δαπάνη όγκου αέρα από αυτό που έχουμε μέσα μας. Είναι πολύ μικρή, οπότε είναι ευέλικτη και μας περιορίζει μεν στο οπτικό πεδίο, αλλά μας διευκολύνει σε όλα τα υπόλοιπα. Θα πρέπει να βεντουζάρει στο πρόσωπό μας χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια, διότι δεν ταιριάζουν όλες οι μάσκες σε όλα τα πρόσωπα. Θα πρέπει με μία απλή κίνηση να βεντουζάρει μόνη της. Επόμενο κομμάτι, η ζώνη. Η ζώνη μας θα πρέπει να είναι απαραίτητος ταχείας απελευθέρωσης. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι στην δύσκολη στιγμή που θα χρειαστεί να απελευθερώσουμε τα βάρη μας, με μία απλή κίνηση αυτή απελευθερώνεται. Μεγάλη προσοχή. Πολλές φορές λέμε βγαίνω, μπορώ, ας μην πετάξω τη ζώνη. Μία ζώνη μπορεί να κοστίσει τη ζωή μας. Θα πρέπει να την πετάξουμε οποιαδήποτε στιγμή αισθανθούμε την παραμικρή δυσκολία ή την παραμικρή υπόθεση ότι μπορεί να μην είμαι τόσο καλά και τόσο άνετος στην επιστροφή μου. Δεν τη λυπόμαστε. Άλλωστε θα πρέπει να είναι συνδεδεμένη με τη σημαδούρα μας, οπότε μπορούμε να την ξανασυλλέξουμε. Το μαχαίρι στη ζώνη, απολύτως απαραίτητο. Θα πρέπει εύκολα με μία απλή κίνηση να βγαίνει να το χρησιμοποιήσουμε. Θα πρέπει να έχει μεγάλο διάδρομο για να μπορεί να κόψει σκοινιά και μητερό αν είμαστε ψαροντοφεκάδες, για να μπορούμε εύκολα να σκοτώνουμε τα ψάρια. Μάλιστα. Είναι πολλοί δίτες που τοποθετούν το μαχαίρι στο πόδι. Κατά τη δική σου άποψη, να το τοποθετούμε στη ζώνη μας είναι καλύτερο και για ποιο λόγο? Εάν το έχουμε το μαχαίρι στο πόδι, καταρχάς δεν μπορούμε να το ελέγξουμε αν έχει αρπάξει ένα παραγάδι ή αν είμαι χωμένος κάπου, μπορεί να μην φτάνω να το πιάσω. Αν κάπου εγκλωβιστώ ή δεν μπορώ με το ένα χέρι να το πλησιάσω. Το ασφαλέστερο απ' όλα είναι ένα μαχαίρι στη ζώνη και ένα μαχαίρι στον ώμο, οπότε στο μπράτσο μας, οπότε να μπορούμε να το ελέγξουμε. Ωραία, κατά την άποψή σου,
αν χρησιμοποιούμε δύο μαχαίρια, πώς πρέπει να είναι τοποθετημένα πάνω μας αυτά τα δύο μαχαίρια? Αν είμαι δεξιόχειρας, το ένα αυστηρά στη δεξιά πλευρά, οπότε να είμαι υποχρεωμένος να πετάξω το όπλο για να ασχοληθώ με την ασφάλειά μου, οπότε δεξιά το ένα μαχαίρι, και αν έχω δεύτερο, όπως πολύ εύστοχα και πολύ σωστά θέτει στο ερώτημα, θα πρέπει να βρίσκεται στο αριστερό μπράτσο για να μπορώ να το πάρω και να κοιτάει πάντα προς τα κάτω. Όχι προς τα πάνω, δεν με βολεύει. Ανάποδα. Για να είναι όσο πιο γρήγορη γίνεται η απελευθέρωση του. Πιο ασφαλής και πιο γρήγορη. Λοιπόν, σημαδούρα. Πολύ σημαντικό κομμάτι του εξοπλισμού και μάλιστα έχει να κάνει και με το νομικό κομμάτι του ψαροντούφεγγου. Το χρώμα της θα πρέπει να είναι κίτρινο βάσει του νόμου, ο οποίος νόμος κάποτε ήταν πορτοκαλί, έγινε κίτρινο. Τέλος πάντων, αυτή τη στιγμή θα πρέπει να έχει σημαίακι ευδιάκριτο με την κόκκινη διαγώνια γραμμή και υποβρύχια δραστηριότητα. Αυτά είναι τα βασικά τα περί νόμου. Εμείς από τη δική μας πλευρά δεν περιμένουμε κανένας να μας σώσει και δεν περιμένουμε από κανέναν να κοιτάξει τη δική μας ασφάλεια. Εμείς πρέπει να μεριμνήσουμε για αυτήν. Η σημαδούρα λοιπόν θα πρέπει να τη σέρνουμε κοντά μας, σε απόσταση όχι μεγαλύτερη των 30 μέτρων όταν βρισκόμαστε σε πορεία. Όταν όμως βρισκόμαστε σε διάβλο ή σε κάβους, θα πρέπει να βρίσκεται το πολύ 10 μέτρα μακριά μας, όχι περισσότερο. Το ότι εμείς έχουμε μια σημαδούρα δεν σημαίνει ότι είμαστε ασφαλείς. Πριν από κάθε μας προσπάθεια πρέπει να βγάζουμε το κεφάλι έξω και να ελέγχουμε. Τη δουλειά βέβαια αυτή θα την κάνει το ζευγάρι μας, αν υπάρχει ζευγάρι, οπότε είμαστε ασφαλείς, και πολύ μεγάλη σημασία έχει στο να μπορεί το ζευγάρι να συνεννοηθεί μέσα και έξω από το νερό χωρίς να μιλάνε. Όταν για παράδειγμα ευρισκόμενος εγώ στο βυθό διακρίνω ότι υπάρχει κίνδυνος αφού ένας ήχος δυναμώνει, θα πρέπει να κάνω σήμα στο ζευγάρι μου πάνω που άγρυπνα με ακολουθεί και με παρακολουθεί από πάνω, ώστε να κάνει έλεγχο της επιφανείας και να μπορέσει να με ειδοποιήσει ότι κίνδυνος ανέβα, έλα κοντά. Σε αυτή την περίπτωση, εγώ που βρίσκομαι βαθιά και όσο ο ήχος δυναμώνει και δεν γνωρίζω από πού έρχεται, το ασφαλέστερη έξοδός μου θα είναι στο ζευγάρι μου δίπλα στη σημαδούρα. Μεγάλη προσοχή θέλει στους κάβους. Μεγάλη προσοχή θέλει στις περιοχές που τα σκάφη συνεχώς έχουν διελεύσεις. Μεγάλη προσοχή θέλει από μας το πρωί και το απόγευμα. Κόντρα στον ήλιο, ένας οδηγός σκάφους δεν θα διακρίνει ούτε τη σημαδούρα μας, ούτε μας, ούτε το σημαίακι της. Εκεί λοιπόν θα πρέπει εμείς να έχουμε το νου μας ότι από εκεί που δεν έρχεται ο ήλιος, από την απέναντι πλευρά, όποιο σκάφος έρχεται, εμάς πιθανόν να μην μας δει. Μεγαλύτερη ασφάλεια, επαναλαμβάνω, είναι το ζευγάρι μας. Εκεί πρέπει να ποντάρουμε. Η σημαδούρα είναι ένα μέσο ασφαλείας, το οποίο συνεχώς πρέπει να το ελέγχουμε. Το ζευγάρι μας όμως είναι άγρυπνος φρουρός. Και αν θέλετε τη δική μου εκτίμηση, ο καλά εκπαιδευμένος βαρκάρης με το σκάφος είναι η μεγαλύτερη ασφάλεια από όλα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι σχετικό με τη σημαδούρα. Είναι πολλοί που την έχουν δεμένη πάνω τους όσο κολυμπούν και πριν τη βουτιά, πριν την κατάδυση, την ποντίζουν, τη δίνουν στο ζευγάρι τους και κάποιοι άλλοι που εξακολουθούν να την έχουν δεμένη πάνω τους καθ' όλη τη διάρκεια του ψαρεύματος. Ποια είναι η πιο σωστή καταδυτική συμπεριφορά για σένα? Αυτό είναι αμφιλεγόμενο. Δεν υπάρχει ένας μπούσουλας πάνω στον οποίο λες θα κάνω πάντα αυτό. Ο κάθε ένας, ανάλογα την τεχνική που εκτελεί, αναλόγως τα θυράματα που έχει υπόψη του ότι πρέπει να κυνηγήσει, αναλόγως το πώς έχει δεμένη την ανέμη του και όλο το σύστημα πόντισης, είναι διαφορετικά. Δεν είναι επισφαλές να είμαστε συνδεδεμένοι με κάποιο σκηνή από κάτι άλλο? Καταρχάς, ποτέ τη σημαδούρα δεν την δένουμε με το όπλο. Η μόνη περίπτωση που θα δέσουμε το όπλο με τη σημαδούρα μας είναι όταν θα κάνουμε blue water hunting, δηλαδή κυνήγι στο μπλε, που σε αυτή την περίπτωση ελέγχουμε συνεχώς το bungee, έτσι ονομάζεται, το σκηνή σύνδεσης της σημαδούρας με αυτόν τον κρίκο,
Οπότε σε αυτή την περίπτωση γνωρίζουμε ανά πάσα στιγμή πού βρίσκεται το σκοινί μας και μπορούμε να ελέγχουμε την πορεία του. Σε αντίθετη περίπτωση, στο κυνήγι που κάνουμε εμείς σε πέτρες καρτερεύοντας, θα ήταν πολύ εύκολο και πιθανό το σκοινί να μας κυκλώσει με το όπλο, να το φεκίσουμε ένα ψάρι, να φύγει το ψάρι και εμείς να βρεθούμε ανάμεσα στη σημαδούρα και στο ψάρι, μπλεγμένοι και δεμένοι. Ατυχήματα τέτοιου είδους έχουν γίνει πάρα πολλά. Σημαδούρα λοιπόν, το σωστότερο είναι να έχουμε στη ζώνη μας 3 κρίκους. Έναν κρίκο στη δεξιά πλευρά, έναν κρίκο στην αριστερή και ένα στο κέντρο. Όταν για παράδειγμα κολυμπάω όπως αυτή την πορεία και το ρεύμα και ο αέρας είναι από δεξιά μου, θα επιλέξω τον αριστερό κρίκο, διότι η σημαδούρα θα πηγαίνει όλο προς τα αριστερά μου. Οπότε τα πέοδια μου θα είναι ελεύθερα να κολυμπάω χωρίς να με ενοχλεί. Εάν αντίθετα ο αέρας από την άλλη, δουλεύω τον άλλο κρίκο. Εάν είμαι κόντρα στον καιρό, δουλεύω τον κεντρικό κρίκο, οπότε τα πέδιλά μου να βρίσκονται συνεχώς ανάμεσα στο σκοινί και να μην μπερδεύομαι. Κατά τη διάρκεια της προσπάθειάς μου και ενώ έχω ξεκινήσει την προσπάθεια υποβρυχίως, θα κρίνω εάν πρέπει την σημαδούρα μου να την βγάλω με το μολύβι πόντισης και να την ακουμπήσω δίπλα. Εγώ προσωπικά, επειδή τα πρώτα μέτρα που χρησιμοποιώ είναι με πετονιά, δεν έχω κάποιο τέτοιο πρόβλημα και μπορώ να κάνω ακόμη και καρτέρια με τη σημαδούρα πάνω μου. Δεν είναι όμως τόσο σωστό, γιατί μπορεί να χρειαστεί να ελιχθώ ανάμεσα από πέτρες και να μπλεχτώ. Το σωστότερο λοιπόν που πρέπει να διδάξουμε είναι ότι στην προσπάθειά μας για οποιαδήποτε εκτέλεση τεχνικής, πριν φτάσουμε στο βυθό, καλό θα είναι η σημαδούρα μας είτε να είναι από πριν ποντισμένη ή εκείνη τη στιγμή να την αφήνουμε και να εκτελούμε δίπλα την τεχνική προσπαθώντας να προσεγγίσουμε το ψάρι. Θα ήθελα να μας πεις με ποια κριτήρια γίνεται η σωστή επιλογή της στολής που φοράμε, ανάλογα τουλάχιστον με την εποχή. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλές στολές, διάφορα πάχη, διάφορα υλικά, ακούγονται πάρα πολλά πράγματα για φυσαλίδες, μερικοί δίνουν ιδιαίτερο βάρος στο υλικό κατασκευής της στολής, ανάλογα με το τι φυσαλίδα έχει. Θα ήθελα να μας τα εξηγήσει λίγο αυτά τα πράγματα, να μας τα αναλύσει, γιατί ο περισσότερος κόσμος δεν τα γνωρίζει και δεν γνωρίζει και πόσο σημαντικά είναι στο θέμα της ασφάλειας. Πολύ εύστοχη και πολύ δύσκολη ερώτηση. Στο λίγο χρόνο που έχουμε θα μπορέσω να αναφερθώ μόνο περιγραφικά και όχι τόσο πολύ αναλυτικά όσο θα ήθελα. Υπάρχουν 3 παράμετροι στην επιλογή μιας στολής: αντοχή, φυσαλίδα και ζέστη. Αντοχή υλικού, αν το υλικό σκίζεται εύκολα ή όχι και αν μπορέσει να ζήσει αντοχή στον ήλιο. Συμπίεση υλικού, η φυσαλίδα λοιπόν, εάν το υλικό έχει μικρή φυσαλίδα, αν έχει μεγάλη φυσαλίδα, όσο πιο μεγάλη είναι η φυσαλίδα είναι τόσο πιο ζεστό το υλικό, πλην όμως χάνει στην πλευστότητά του. Όσο πιο συμπαγές είναι το υλικό, με πιο μεγάλη ποσότητα νεοπρέν στη μάζα του, τότε το υλικό γίνεται πιο καλό στην πλευστότητα, πιο γραμμική πλευστότητα αποκτά, αλλά γίνεται πιο κρύο. Θα πρέπει λοιπόν να επιλέξουμε και να κάνουμε συνδυασμός πάχους και υλικών στολής, ώστε να μπορέσουμε να φτιάξουμε την τέλεια στολή για τη δουλειά όμως που εμείς επιλέγουμε και τη θέλουμε τη στολή. Δηλαδή, παράδειγμα, αν κάποιος θέλει να κάνει καρτέρια στα ριχά το βαρύ χειμώνα και δεν χρησιμοποιεί σκάφος, δεν υπάρχει κανένας λόγος να πάρει λία ξυρισμένη στολή. Θα πάρει μια πολύ καλή υπερελαστική λίκρα ξυρισμένη, θα έχει μεγάλη φυσαλίδα εις γνώση του για να είναι ζεστή, γιατί κάνει συστατικό ψάρεμα. Αν ο ίδιος δίτης επιθυμεί να χρησιμοποιήσει την ίδια στολή σε βαθιά κατάδυση, ελεύθερη κατάδυση, η στολή αυτή του είναι άχρηστη. Το πιθανότερο είναι να τον πνίξει. Με ποια έννοια? Ότι όσο πιο μεγάλη είναι η φυσαλίδα της στολής, τόσο πιο κακή γραμμική πλευστότητα έχει αυτό το υλικό. Με αποτέλεσμα, με μεγάλη δυσκολία να ξεκολλάει την επιφάνεια, φτάνει σε μεγάλο βάθος, στο βάθος που θέλει να καταδυθεί, πολύ εύκολα από τη μέση και κάτω, από την ουδέτερη προς την αρνητική. Η προσπάθειά του για την επιστροφή είναι δραματική στο μεγάλο βάθος, δεν μπορεί να επιστρέψει με τίποτα και όταν τα τελευταία μέτρα φτάσει πλέον και καταφέρει, βγαίνει πάνω σαν φελός. Αυτό το υλικό είναι ένα κακό υλικό για βαθιά κατάδυση. Αυτό το υλικό ταιριάζει μόνο σε πολύ ριχά. Και φαντάζομαι ότι το πάχος της στολής παίζει ρόλο με την εποχή την οποία... Μπορούμε να παίξουμε συνδυασμούς πάχων.
Μπορεί για παράδειγμα να φτιάξουμε ένα σακάκι που να έχει 8 χιλιοστά θώρακα, που είναι υπερελαστικό υλικό, γιατί θέλουμε και τη ζέστη στο θώρακά μας και την ελαστικότητα. Στα χέρια μας να έχει ένα υλικό πιο λεπτό λίγο, να είναι από 7 χιλιοστά για παράδειγμα. Το κεφάλι μας αυστηρά, τα πλαϊνά του κεφαλιού μαλακά, από μαλακό υλικό, και η περικεφαλαία ίσως να είναι από ένα πιο ανθεκτικό υλικό. Πάντως, όπως και αν είναι, μπορούμε να συνδυάζουμε τα πάχη των υλικών και την ποιότητα των υλικών, ώστε να πετύχουμε το τέλειο αποτέλεσμα. Όλοι οι άνθρωποι δεν έχουν το ίδιο σωματότυπο. Εννοείται. Υπάρχουν άνθρωποι που το σώμα τους έχει ιδιαιτερότητες. Άλλο ένας άνθρωπος που έχει πιο αθλητικό σώμα και άλλο ένας άνθρωπος που έχει λίγα κιλά παραπάνω. Θεωρείς ότι το να ράβεται μία στολή σύμφωνα με τις σωματικές ιδιομορφίες του καθενός είναι το πιο σωστό, και γιατί? Η στολή είναι το σπίτι μας. Εάν μέσα εκεί δεν αισθανόμαστε όμορφα, δεν θέλουμε να μείνουμε. Όταν λοιπόν η στολή μας περιορίζει, μας πνίγει, όταν η στολή περισσεύει και μπαίνουν νερά, αυτοί είναι αποτρεπτικοί παράγοντες από το να περάσουμε όμορφα στη θάλασσα. Πάμε να περάσουμε όμορφα. Όταν δεν περνάμε όμορφα, δεν είναι δυνατόν να μπορούμε να ψαρέψουμε και άνετα. Δεν υπάρχει λόγος όλοι οι άνθρωποι να παίρνουν επιμέτρους στολές. Τα στάνταρ νούμερα καλύπτουν πολύ μεγάλη γκάμα από το σωματότυπο των ανθρώπων. Πλην όμως, όταν μιλάμε για χειμωνιάτικες στολές πάνω των 5 χιλιοστών, ακόμη και το νούμερο όταν σου πέφτει just, πρέπει να είναι επιμέτρο. Η παραμικρή λεπτομέρεια, αν το πηγούνι είναι λίγο έξω, είναι λίγο μέσα, αν έχουμε κυρτούς ώμους, δημιουργεί προβλήματα σε πολλά σημεία της στολής, με αποτέλεσμα λίγο νερό αν μπει μέσα των 12 και 13 βαθμών κρύου να μας καταστρέψει το ψάρεμα. Στις πολύ χοντρές λοιπόν στολές, σχεδόν όλοι οι άνθρωποι πάμε για επιμέτρο. Στις λεπτότερες και στις καλοκαιρινές ιδίως, πολλές φορές το αποτρέπουμε. Δεν προτρέπουμε τον άλλον να πάρει στολή επιμέτρου. Αυτό βέβαια έχει να κάνει, ξαναλέμε, με το σωματότυπο του καθενός. Εδώ θέλω να ρωτήσω κάτι, να το αναλύσουμε λίγο. Δηλαδή, αν εγώ λόγω κακής επιλογής στολής έχω πάρει μια στολή, ας πούμε, η οποία δεν είναι για την εποχή, είναι χειμώνας, τα νερά είναι 12-13 βαθμοί και εγώ έχω επιλέξει να ψαρέψουμε μια πεντάρα ή μια τεσσάρα, με αποτέλεσμα να κρυώνω. Αυτό μεταφράζεται σε απώλειες, δηλαδή ο οργανισμός προσπαθεί να ανταπεξέλθει σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες, με αποτέλεσμα να κάνει λειτουργίες, να εντείνει λειτουργίες οι οποίες μας ξοδεύουν το οξυγόνο που έχουμε για να καταρριφθούμε. Κάπως έτσι δηλαδή λειτουργεί αυτό. Δηλαδή αυτό ήθελα να μας αναλύσει λίγο. Εδώ μπαίνουμε σε θέματα... Έχω λάθος στολή, κρυώνω. Ή έχω λάθος στολή και ζεσταίνομαι. Γιατί είναι επικίνδυνο αυτό? Μάλιστα. Εδώ μπαίνουμε σε θέματα φυσιολογίας. Σε γενικές γραμμές αυτό που πρέπει να αναφέρω είναι ότι το καύσιμό μας είναι το οξυγόνο. Όταν ο εγκέφαλος διακρίνει ότι οι καύσεις μας είναι περισσότερες από αυτές που θα όριζε η συνθήκη στην οποία βρισκόμαστε, για παράδειγμα τώρα είμαστε ζεστοί και δεν υπάρχει κανένας λόγος ο εγκέφαλος να δώσει εντολή να κάψει παραπάνω οξυγόνο από αυτό που χρειαζόμαστε. Όταν σε μια προσπάθειά μας υποβρυχίως ένα αριάκι νερού μπει μέσα μας, αυτό το κρύο που θα φάμε, αυτό το σοκ που θα φάμε, αν αυτή η βουτιά μας ήταν 2 λεπτά για παράδειγμα, η επόμενη βουτιά που θα ακολουθήσει, παρότι θα χαλαρώσουμε και θα ξεκουραστούμε, δεν θα ξαναείνει ποτέ 2 λεπτά. Αυτό, η απώλεια αυτή, οφείλεται καθαρά στο κρύο και στην προσπάθεια που θα κάνει ο οργανισμός μας να κρατήσει τη θερμοκρασία μας σταθερή 36 και 6. Το οξυγόνο που θα κάψει σε αυτή την προσπάθεια είναι αυτό που ακριβώς μου περιέγραψες προηγουμένως. Η απώλεια της ικανότητας να παραμείνω στο νερό περισσότερο χρόνο ή τον ίδιο χρόνο με την προηγούμενη βουτιά. Κάτι ανάλογο συμβαίνει αν χρησιμοποιήσω πολλά χιλιοστά κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού? Φυσικά το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και σε εκείνη την περίπτωση, μπορεί σε μικρότερο βαθμό. Είναι το φαινόμενο της υπερθέρμανσης, να το πω πολύ απλά να το καταλάβουν όλοι, ενώ στην πρώτη περίπτωση είναι το φαινόμενο του κρύου. Σε αυτές τις δύο περιπτώσεις ο εγκέφαλος δίνει σύνθημα να καεί οξυγόνο
Οπότε το οξυγόνο το χάνουμε από το σωματικό μας απόθεμα, αυτό που θα καίγαμε το σώμα μας, προκειμένου να έρθουν τα πάντα σε ισορροπία. Γνωρίζω πολύ καλά ότι τουλάχιστον στην κατασκευή του πέδιλου, των λεπίδων, είσαι από τους πιο παλιούς στο χώρο. Θα ήθελα να μας το αναλύσει το πέδιλο, πόσο σημαντικό ρόλο μπορεί να παίξει το πέδιλο στην κατάδυση, στο ψαροντούφεκο και κατά συνέπεια πόσο μπορεί να επηρεάσει την ασφάλειά μας. Το πέδιλο είναι ο κινητήρας μας. Όσο καλό και αν είναι το σασί του αυτοκίνητου μας, αν δεν έχουμε ένα καλό πέδιλο, αντίστοιχα στο αυτοκίνητό μας μια δυνατή μηχανή, δεν μπορούμε να πάμε πουθενά. Το πέδιλο διασφαλίζει και εξασφαλίζει τη μετακίνησή μας. Ένα ασφαλές πέδιλο φυσικά. Το θέμα είναι να μπορέσει το πέδιλο να συντονιστεί με τον δικό μας τρόπο που το χρησιμοποιούμε, ώστε με την κατάλληλη σκληρότητα και το κατάλληλο προφίλ λυγίσματος να μπορεί να μας αποδώσει την ενέργεια που του δίνουμε, να μας την μεταφέρει, να μας την προσδώσει σε κινητική ενέργεια, να κινηθούμε. Τα πέδιλα χωρίζονται, μιλάμε πάντα για carbon πέδιλο, χωρίζονται σε κάποιες κατηγορίες. Σε αυτά που λυγίζουν στο τέλος, που έχουν πιο επιθετικό προφίλ, σε αυτά που λυγίζουν στο κέντρο, που έχουν πιο γλυκό προφίλ, και αυτά που λυγίζουν πιο μπροστά, που έχουν ακόμη πιο γλυκό προφίλ. Αναλόγως τον τρόπο με τον οποίο ο άλλος το χρησιμοποιεί και για το σκοπό που το έχει πάρει, θα πρέπει αυτός που του το δίνει να γνωρίζει τι προφίλ να του δώσει. Από τι εξαρτάται δηλαδή αυτό? Δεν κάνει για μένα, ας πούμε, οποιοδήποτε carbon πέδιλο? Όλα τα carbon πέδιλα ταιριάζουν σε όλους, γιατί είναι απλά καλύτερα από τα πλαστικά. Άρα, αν έχεις ένα πλαστικό πέδιλο και θες να το συγκρίνεις με ένα carbon, ό,τι και να σου δώσω θα σου είναι καλύτερο. Όταν όμως μπούμε στη διαδικασία λεπτομέρειας, δηλαδή να πάμε να πάρουμε το τέλειο που ταιριάζει σε σένα, εκεί τα πράγματα αλλάζουν. Πριν μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, και επειδή ενδεχομένως κάποιοι να μην γνωρίζουν αυτό που εμείς θεωρούμε αυτονόητο, θα ήθελα να μας εξηγήσεις γιατί τα τελευταία χρόνια η αγορά έχει στραφεί πλέον 100% στο carbon πέδιλο. Γιατί, ας πούμε, το carbon πέδιλο είναι σαφώς προτιμότερο από το πλαστικό. Στο πλαστικό πέδιλο υπάρχουν μεγάλες απώλειες ενέργειας. Δηλαδή, αν δίνεις 10 kPa δύναμη, δεν σημαίνει ότι θα σου επιστρέψουν πίσω και τα 10 που έδωσες. Λόγω της πλαστικότητας του υλικού υπάρχουν πολύ μεγάλες απώλειες. Δεν μεταφράζονται σε απόδοση δηλαδή αυτό? Ακριβώς. Μάλιστα. Με αποτέλεσμα, για να μπορέσουμε να μετακινηθούμε, να πατάμε πάνω στο πέδιλο και να κάνουμε γονατιά αντί ίσια πεδιλιά. Είναι λογικό λοιπόν ένας άνθρωπος που ανεβαίνει 100 σκαλιά να δαπανίσει πολύ μεγαλύτερη ενέργεια από αυτόν που θα περπατήσει 100 βήματα. Με το carbon λοιπόν αυτή ακριβώς είναι η διαφορά. Ότι κάνοντας 100 πεδιλιές σαν να περπατάμε στην προβλήτα του λιμανιού, τόσο ήρεμα και τόσο απλά και αργά μπορώ να μετακινούμε, ενώ αντίθετα με ένα πλαστικό πέδιλο θα πρέπει να κάνω 100 σκαλιά ανόδου για να πω ότι έχω την ίδια κινητική ενέργεια. Επηρεάζουν δηλαδή και την τεχνική που χρησιμοποιούμε κατά την άνοδό μας, ας πούμε. Μα ένα σωστό carbon πέδιλο, στη σωστή σκληρότητα και στο σωστό προφίλ, θα σου φτιάξει την πεδιλιά. Διότι αν προσπαθήσεις να το χρησιμοποιήσεις με τον τρόπο που χρησιμοποιήσεις στο πλαστικό πέδιλο, δεν θα σε πηγαίνει πουθενά. Θα αποδώσει. Ακριβώς. Οπότε από μόνο του θα σε οδηγήσει στη σωστή πεδιλιά. Ας υποθέσουμε ότι δεν έχει γίνει έλεγχος, ότι το πέδιλο για κάποιους λόγους, που προανέφερες, σπάει κατά τη διάρκεια της βουτιάς. Όταν είμαστε κάτω από το νερό, ναι. Τι ακριβώς κάνουμε? Υπάρχει κάποια ενδεδειγμένη ενέργεια που μπορεί να μας γλιτώσει? Καταρχάς, όταν διακρίνουμε ότι υπάρχει το παραμικρό πρόβλημα με ένα από τα πέδιλά μας, σταματάμε κάθε προσπάθεια
να πλησιάσουμε, να χτυπήσουμε ή να πιάσουμε το ψάρι. Αφήνουμε το όπλο, λύνουμε τη ζώνη μας, την αποθέτουμε και προσπαθούμε με μονοπεδιλιά, το ελεύθερο πόδι πίσω από το γεμάτο, να ανέβουμε προς την επιφάνεια. Εάν το πέδιλο, το σπασμένο, μας εμποδίζει σε αυτή την προσπάθεια, θα σταματήσουμε ένα δευτερόλεπτο, θα σκύψουμε, θα το βγάλουμε, θα το προσπάσουμε και θα συνεχίσουμε την πορεία μας προς την επιφάνεια. Για όσους έχουν κάνει σχολείο ελεύθερης κατάδυσης, η τεχνική είναι εύκολη και φυσικά προτείνω σε όλους να κάνουν σχολείο ελεύθερης κατάδυσης, διότι αυτά είναι μέσα στην ύλη, την τρακταία ύλη, και θα τους λυθούν πάρα πολύ εύκολα οι απορίες. Είναι μία επιστροφή από τα 30 μέτρα για παράδειγμα, είναι το ίδιο εύκολη με 2 πέδιλα και τη ζώνη, με ένα πέδιλο χωρίς ζώνη στη μέση μας. Κατ' εμέ, ο πιο εύκολος τρόπος να σπάσει ένα πέδιλο είναι να μπλεχτεί μέσα σε πέτρες. Οπότε στην προσπάθειά σου εσύ να απεμπλακείς μπορεί να του κάνεις μια μεγάλη ζημιά, ή κάτι ακόμη το οποίο πολλές φορές δεν μπαίνει στο μυαλό όλων, η είσοδος μας στο νερό. Όταν μπαίνουμε από το σκάφος με τα πόδια μας τεντωμένα, πρώτα τα πόδια και μετά το σώμα να ακολουθεί, υπάρχει πρόβλημα. Διότι το πέδιλο λυγίζει και ανεβαίνει και μας χτυπάει τα πόδια μπροστά και η γωνία ζορίζεται πάρα πολύ. Το πέδιλο δεν είναι σχεδιασμένο για τέτοιου είδους κινήσεις. Φυσικά, μια γερή κατασκευή δεν θα βγάλει εύκολα ένα πρόβλημα. Όμως, είναι πιθανό να συμβεί. Ιδίως μεγαλώνει το πρόβλημα όταν εδώ υπάρχουν πέλματα που έχουν τρύπες και βίδες. Ο σωστός τρόπος λοιπόν είναι ο άλλος να πιάνεται στο μπαλόνι και να βυθίζεται ήρεμα από το σκάφος ή να βουτάει με την πλάτη. Θα ήθελα να μας πεις για τα βαρύδια που τοποθετούμε στη ζώνη. Πώς θα επιλέξουμε τα σωστά κιλά προκειμένου να πάμε για ψάρεμα. Αναλόγως στο βάθος στο οποίο βρισκόμαστε, στο οποίο θέλουμε μάλλον να ψαρεύουμε. Αναλόγως την τεχνική που θα ακολουθήσουμε, τα κιλά αλλάζουν. Μεγάλο ρόλο, όπως είπαμε και προηγουμένως, παίζει και η φυσαλίδα του υλικού της στολής. Ένα υλικό το οποίο συμπιέζεται εύκολα, έχει κακή γραμμική εκπλευστότητα, οπότε είναι πολύ δύσκολο να το ρυθμίσω. Όλα αυτά λοιπόν έχουν να κάνουν με το βάθος που θα καταδεθούμε και την τεχνική που θέλουμε να ακολουθήσουμε. Αν για παράδειγμα επιθυμούμε καρτέρια στα 2 μέτρα για λαβράκια, με μια 8 χειμωνιάτικη στολή, θα πρέπει να φορτωθώ με πάρα πολύ και πολλά κιλά για να μπορώ να μείνω ακίνητος σε αυτό το μικρό βάθος. Αντίθετα, αν στο ίδιο βάθος θέλω να κυνηγάω σαργούς, που η τεχνική μου ορίζει να στέκομαι ανάποδα, θα αφαιρέσω 5 και 6 κιλά από τη ζώνη μου. Με 5 και με 6 και με 7 κιλά είναι αρκετά. Γιατί επιθυμώ να έχω το κεφάλι κάτω, τα πόδια πάνω και μπορώ να μείνω σταθερός στο βάθος που θέλω. Κάτι που δεν το επιθυμώ κυνηγώντας λαβράκια. Και το καλοκαίρι που οι στολές είναι πιο λεπτές και συνήθως έχουμε την ευχέρεια λόγω συνθήκων να ψαρεύουμε βαθύτερα. Εκεί, όσο πιο συμπιεσμένο είναι το υλικό της στολής που επιλέγουμε, τόσο πιο εύκολα είναι τα πράγματα. Σε ένα γενικό μπούσουλα, σε μια γενική οδηγία που μπορούμε να δώσουμε, στα 2 τρίτα του βάθους, για παράδειγμα αν θέλουμε να καταδεθούμε στα 18 μέτρα, στα 12 μέτρα θα πρέπει να είμαι ουδέτερος. Δηλαδή, στα 12 μέτρα θα μπορώ να σταθώ και να αεωρηθώ χωρίς καμία κίνηση, καμία προσπάθεια. Ούτε να βυθίζομαι, ούτε να έρχομαι προς την επιφάνεια. Αλλά και πάλι έχει να κάνει με την τεχνική που θέλουμε να ακολουθήσουμε. Λίγο πάνω, λίγο κάτω, περίπου αυτός είναι ο οδηγός που πρέπει να ακολουθήσουμε. Μάλιστα. Η χρήση του φακού βασικά απαγορεύεται από τον νόμο. Σήμερα όμως μιλάμε για ασφάλεια. Πολλοί από εμάς χρησιμοποιούν φακό. Υπάρχει περίπτωση να κινδυνεύσει κάποιος από τη χρήση του φακού? Ο φακός είναι ένα εξάρτημα, ένα εργαλείο, το οποίο κρέμεται από το χέρι μας. Αν αυτό λοιπόν χωθεί κάπου σε μία πέτρα και δεν το καταλάβουμε την προσπάθειά μας
κατά τη διάρκεια της προσπάθειάς μας να βγάλουμε, να ξεβραχώσουμε ένα ψάρι ή να το εντοπίσουμε το ψάρι, είναι αρκετά επικίνδυνος. Θα πρέπει να έχει ελαστικό σκηνάκι, οπότε στη δύσκολη να ανοίξει και να φύγει το χέρι μας από μέσα ή να το σπάσουμε ακόμη αν είναι δυνατόν και να αποχωριστούμε το φακό. Κατά τη γνώμη μου, καλό είναι να μην χρησιμοποιούμε φακό. Όσο πιο λίγο το χρησιμοποιούμε, τόσο πιο καλοί ψαράδες γινόμαστε. Μάλιστα. Φαντάζομαι ούτε λόγος για ψαροντούφεκα συνδεδεμένα με τον καρπό μας και τέτοια πράγματα. Έτσι. Όχι, παιδιά, αυτά δεν γίνονται ποτέ. Αυτά δεν γινόντουσαν ποτέ. Και αν γινόντουσαν κάποτε ήταν εποχές που δεν υπήρχε η απαραίτητη πληροφόρηση. Τώρα πλέον, ο οποιοσδήποτε έχει δίπλα του μια σχολή ελεύθερης κατάδυσης μπορεί να πάει να μάθει τα βασικά πράγματα ασφαλείας και σίγουρα έχει κάποιον καλό ψαροντούφεκα κοντά του να του διδάξει τα 10 βασικά βήματα να είναι πάντα ασφαλής. Σεμινάρια γίνονται στο Γλάφκο, σε πολλούς ναυτικούς ομίλους. Καλό θα είναι όλοι μας όσο μπορούμε να συμμετέχουμε σε αυτά τα σεμινάρια, διότι άνθρωποι του χώρου αφιερώνουν τον χρόνο τους προκειμένου να μας διδάξουν πράγματα που εκείνοι διδάχθηκαν μένα από την εμπειρία τους, αλλά δεν έπαθαν ατύχημα και εμείς μπορούμε μέσα σε ελάχιστο χρόνο να τα μάθουμε και να είμαστε ασφαλείς σε ελεύθερη δίκηση. Ψαροβελώνα μας. Αυστηρά και μόνο στη σημαδούρα. Αυστηρά και μόνο στη σημαδούρα. Είναι δηλαδή λάθος να υπάρχει στη ζώνη μας, έτσι. Στη ζώνη μπορεί να την έχουμε, εάν χρειαστεί να απομακρυνθούμε 5-10 μέτρα από τη σημαδούρα μας για προσωρινά να τοποθετήσουμε ένα ψαράκι, αλλά και αυτό είναι λάθος. Καλό είναι να μάθουμε σωστά, πάντοτε η σημαδούρα έχει την ψαροβελώνα μας. Το λαστιχό σκύλο. Εννοώ για την ψαροβελώνα. Μας δίνει μια ευχέρεια, ας πούμε, ένα πλεονέκτημα. Ναι, αλλά όσο και καλοί δίτες να είμαστε και προσεκτικοί, μία σμένα που θα δει τα ψάρια μπροστά της, θα τα αρπάξει. Ψάχνοντας μία πέτρα, μία σμένα μπορεί να είναι δίπλα μας και να δεν έχουμε πάρει χαμπάρι. Το ψάρι είναι άκακο. Δεν έχει σκοπό να μας δαγκώσει. Στην προσπάθειά του όμως να πάρει ένα ψάρι, μπορεί να σε αρπάξει λιγάκι. Ή μπορεί να αρπάξει και το σκοινί και να σε κρατήσει κάτω. Έχει συμβεί προσωπικά σε μένα. Γι' αυτόν τον λόγο, καλό θα είναι να μην κουβαλάμε ψάρια πάνω μας. Τα ψάρια θα πρέπει να βρίσκονται στη σημαδούρα. Απόλυτα όχι. Όταν συμβαίνει ένα τόσο τραγικό συμβάν, δεν υπάρχει εξηλαίωση. Υπάρχει κατάρα. Εξηλαίωση για μένα είναι όταν μπορείς να το πάρεις πίσω. Οπότε εδώ πέρα δεν μπορούμε να μιλάμε για εξηλαίωση. Και θα σου πω και το εξής. Ας πούμε ότι αυτό το σποτάκι, αυτή την προσπάθεια που κάνουμε τώρα, το βιντεάκι, θα το δει ολόκληρος ο καταδυτικός πλανήτης. Ας υποθέσουμε. Δεν θα μάθουμε ποτέ αν έστω και ένας άνθρωπος έχει σωθεί από αυτό. Οπότε, φίλε, δεν υπάρχει εξηλαίωση. Να μην έχει κανείς τη σκέψη στο μυαλό του ότι θα ξεφύγει από κάτι τέτοιο. Εγώ θα το πάρω μαζί μου αυτό το πράγμα. Το ξέρω, είναι εγωιστικό να μιλάω εγώ, γιατί κάποιος άνθρωπος άλλος έχει φύγει από αυτή τη ζωή. Αλλά η αλήθεια είναι ότι σε τόσο τραγικά γεγονότα εξηλαίωση δεν υπάρχει. Και νομίζω ότι ήρθε και η ώρα να σου απαντήσω στην ερώτηση που μου κάνεις αρχικά. Αν θεωρώ ότι έχω ευθύνη. Πολλά χρόνια δεν μπορούσα να απαντήσω ξεκάθαρα σε αυτό. Τώρα θεωρώ πως ναι, έχω ευθύνη. Και θα σου πω που εντοπίζεται. Είχα αρχίσει να καταλαβαίνω ότι κάτι σε αυτό που κάνουμε δεν πάει καλά. Κάτι δεν κάνουμε σωστά. Έχουμε χάσει τον προσανατολισμό μας. Γιατί ο βασικός σκοπός μας ήταν
να πάμε να χαρούμε τη θάλασσα και να διασκεδάσουμε, και αν μπορούμε να πιάσουμε και κάνουμε ψάρι, ακόμα καλύτερα. Και τελικά αυτό που ήταν το πρώτο μας μέλημα ήταν να αυξάνουμε τα μέτρα κατάδυσης, το οποίο ήταν αυτό που τελικά μας τύχησε. Μας τύχησε, δεν μπορώ να εξηγήσω τι, δηλαδή αυτά τα πράγματα αν δεν τα ζήσεις δεν μπορείς και να τα καταλάβεις απόλυτα. Ήταν μια καταστροφή δηλαδή, την οποία εγώ προσωπικά δεν θα μπορέσω να την ξεπεράσω ποτέ. Πρέπει να προσέχετε, να μην πηγαίνετε στη θάλασσα χωρίς να είστε εκπαιδευμένοι και χωρίς να παίρνετε τα κατάλληλα μέτρα ασφαλείας. Δεν ξαναγυρίζει πίσω. Εγώ δεν ξανάγινα όχι ποτέ ο ίδιος δίτης, δεν ξανάγινα ποτέ ο ίδιος άνθρωπος. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που βλέπετε και θέλετε να μιμηθείτε, ο Γιάννης, ο Μανώλης, ο Γεράσιμος, ο Βαγγέλης και ένα κάρο τέτοιοι απίστευτοι δίτες και ψαροντοφεκάδες, δεν απέκτησαν αυτές τις επιδόσεις σε μία μέρα και σε 2 μέρες ή σε 1 χρόνο. Αποκτήθηκαν όλες αυτές οι ικανότητες σε βάθος 30 χρόνων, 25 χρόνων. Και στο κάτω-κάτω δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Δεν μπορούμε όλοι να κάνουμε καλά ή με τον ίδιο τρόπο όλα τα πράγματα. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που είναι ταλέντα σε αυτό που κάνουν. Το ψαροντούφεκο δεν χρειάζεται ταλέντο. Το ψαροντούφεκο χρειάζεται μόρφωση, σωστή καταδυτική παιδεία και προσοχή. Γιατί το ψαροντούφεκο είναι μια δραστηριότητα που γίνεται για να χαρούμε, για αναψυχή και τίποτα παραπάνω. Και για αυτούς που το κάνουν βιοποριστικά. Είναι σημαντικότερο δηλαδή το μεροκάματο από την ίδια τους τη ζωή. Είχα κάνει την ίδια ευχή τότε. Ας είναι ο τελευταίος. Τι να σου πω τώρα δηλαδή, ότι αυτή η ευχή είναι διαχρονική, αλλά την πιστεύω. Και άλλοι άνθρωποι θα φύγουν. Και άλλοι πατεράδες θα κλάψουν. Και άλλοι γονείς θα περιμένουν το παιδί τους να γυρίσει στο σπίτι και θα τραβάνε τα μαλλιά τους γιατί πνίγηκε για το ψαροντούφεκο. Δηλαδή αν είναι δυνατόν. Αλλά αυτή είναι η ευχή. Όπως και αν το κάνουμε, αυτή είναι η ευχή. Όταν ο Γιάννης πήρε την απόφαση να κάνει αυτή τη μοιραία βουτιά, γνώριζε ότι εγώ δεν ήμουν από πάνω. Αλλά δεν είναι εκεί η ευθύνη δικιά μου. Έπρεπε να του πω τους προβληματισμούς μου, ότι τελευταία δεν ξέρω, κάτι δεν πάει καλά. Δεν πάμε πλέον για να ψαρέψουμε. Πάμε για να καταδυθούμε και κάθε φορά το ρολόι μας να γράφει μία πιο μεγάλη ένδειξη. Εγώ το είχα καταλάβει, το είχα στο μυαλό μου, τώρα δεν ξέρω αν αυτός σκεφτόταν τα ίδια πράγματα, αλλά έπρεπε να του το πω. Και αν όχι με τον τρόπο αυτό, ας πούμε, ότι ξέρεις κάτι, εσύ Γιάννη, μήπως δεν... Τι κάνουμε τώρα εμείς εδώ, εντάξει, δηλαδή σε 2 χρόνια υπερδιπλασιάσαμε πράγματα, πιέσαμε τους εαυτούς μας όσο δεν παίρνει άλλο. Για ποιο λόγο, ας πούμε, για ψάρια δεν πάμε. Πάμε για ψάρια και φέρνουμε μέτρα.
μήπως αυτό, ας πούμε, πρέπει να μας προβληματίσει ή έπρεπε να του το πω έτσι, έπρεπε να του πω ότι ξέρεις κάτι. Εμένα δεν μου αρέσει, πρέπει να το σταματήσουμε. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Αυτή είναι η ευθύνη που έχω εγώ. Αυτή είναι η ευθύνη που έχω εγώ. Δεν ξέρω αν τι θα είχα καταφέρει, έτσι. Και δεν θα το μάθω ποτέ. Αλλά έπρεπε να του είχα μιλήσει. Και δεν του μίλησα. Και αυτό με τρώει από μέσα μου. Και αυτός ο λόγος είναι που εμένα με κράτησε με κράτησε ζωντανό. Ότι εγώ είχα αρχίσει και μας φοβόμουν λίγο. Αυτός όχι.